Καλή σας μέρα και από μένα. Πω χαίρομαι γιατί είναι νέα παιδιά εδώ πέρα. Πάρα πολλά. Έχει και κάποιους πιο. Πάντως σίγουρα εγώ είμαι ο μεγαλύτερος εδώ μέσα, όπως καταλάβατε και από το πρόλογο του Χρήστου. Και έχω σκεφτεί, αφού μιλήσω μάλλον για λίγο χρόνο, ξέρω εγώ 20 μισή ώρα, 20 λεπτά, μισή ώρα, για κάποια θέματα γενικής φύσεως, δηλαδή για το ρόλο της μουσικής, για τις διαδικασίες, για τα στάδια της μουσικής, ας το πούμε, παραγωγής μέσα σε μια ταινία. Μετά να κάνουμε μια κουβέντα και εκεί θα ήθελα πραγματικά να έχω τη συνδρομή σας, δηλαδή να μην διστάσετε όχι μόνο να ρωτήσετε, αλλά να κάνουμε και συζήτηση. Γιατί τις περισσότερες φορές που γίνονται κάποια τέτοια masterclass ή σεμινάρια συνολικά, το πάρε δώσε είναι αμοιβαίο. Δηλαδή έχω πάρα πολλά να κερδίσω κι εγώ από εσάς και από τον τρόπο που σκέφτονται οι νεότεροι και το πώς εργάζονται στο σινεμά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με ας πούμε, τις φάσεις προετοιμασίας και τις φάσεις μάλλον σε μια συνεργασία κινηματογραφικής μουσικής. Έχουμε ένα σενάριο. Συνήθως όταν μιλάμε για την Ευρώπη τουλάχιστον, ο σκηνοθέτης είναι και ο σεναριογράφος. Πολύ σύνηθες, αλλά όχι απαραίτητο. Μετά έχουμε τη συνεργασία με το σκηνοθέτη. Μετά περνάμε στα γυρίσματα, προετοιμασία γυρίσματα, μετά στο μοντάζ και σιγά σιγά φτάνουμε στην τελική, ας το πούμε, φάση. Το ιδανικό για ένα συνθέτη είναι να αρχίσει η συνεργασία από το πρώτο στάδιο, εκεί που προετοιμάζεται η ταινία. Γιατί μπορεί πραγματικά σε συνεργασία με τον σκηνοθέτη και τον σεναριογράφο να επιτρέψει στη μουσική να έχει έναν ρόλο πιο δημιουργικό πάνω στην ταινία. Τι σημαίνει αυτό? Οι περισσότεροι από εσάς αυτά που θα πω μπορεί να σας φάνουν αυτονόητα, αλλά μπορεί και για κάποιους να μην είναι. Η μουσική δεν είναι το ζητούμενο απλώς να μπει σε μια ταινία και να κάνει, να χρωματίσει, ας πούμε, κάτι που βλέπουμε ή να εντείνει ένα συναίσθημα το οποίο επίσης βλέπουμε. Μπορεί να παίξει ένα πολύ πιο σύνθετο και δημιουργικό ρόλο, όπως θα δούμε σιγά σιγά. Δηλαδή, το πρώτο επίπεδο που το έχουμε συνηθίσει και από το Hollywood, στην αρχή της ιστορίας της μουσικής του σινεμά, αυτό που έκανε η μουσική ήταν να υπογραμμίζει αυτό το οποίο βλέπουμε. Παράδειγμα, περνάει τα άλογα στο western. Και μουσική. Έχουμε μία σκηνή αγωνίας. Η μουσική ποδηλώνει και προετοιμάζει την αγωνία. Έχουμε μια σκηνή αγάπης, έτσι, και το love theme. Μπαίνει μια μουσική ρομαντική και βλέπουμε το ζευγάρι που συναντιέται κλπ. Πράγματα λιγάκι αναμενόμενα, σημαντικά ενδεχομένως. Εντείνουν την πληροφορία, την υπογραμμίζουν. Αλλά η μεγάλη αξία της μουσικής κατ' εμέ είναι εκεί που προσθέτει κάτι στο σενάριο και στην εικόνα το οποίο δεν υπάρχει. Που ο λόγος και η εικόνα δεν το λένε. Ή δεν μπορούν ή δεν θέλουν πολλές φορές να το πούν. Και σε αυτό το ότι δεν θέλουν και δεν μπορούν, μασάω μια καραμέλα, συγγνώμη. Τελείωσα. Και το άνοιξα, δεν είχα δει την ώρα. Μπράβο, ναι. Και για να σκεφτώ από παρακάτω. Πού ήμουνα? Δηλαδή, αυτό που κάνεις στο στάδιο της προετοιμασίας, εκεί που είναι
φτιάξει το σενάριο, και μου έχει συμβεί τουλάχιστον εμένα προσωπικά σε κάποιες ιδανικές συνεργασίες με σκηνοθέτες, σεναριογράφους, να προσθεθεί κάτι στο σενάριο πριν ακόμα από τα γυρίσματα, έτσι, ώστε να μπορέσει η μουσική να επιτελέσει αυτό το ρόλο για τον οποίο σας μιλώ. Ο οποίος τι είναι, για παράδειγμα, θέλω να δώσω, να μπω στο μυαλό του ηθοποιού, του ήρωα, ο οποίος έχει χωρίσει, για παράδειγμα, και σκέφτεται τη γυναίκα του που έχει φύγει μακριά, ή έχει χάσει τη μητέρα του, τον παππού του, δεν ξέρω, και σκέφτεται αυτόν τον άνθρωπο. Είναι πολύ πιο συγκινητικό από το να τον βάλουμε ενδεχομένως να κοιτάει τη φωτογραφία του απόντος, λέω τώρα κάτι ό,τι μου ήρθε, ή να έχει ένα γράμμα του ή δεν ξέρω κάτι. Να ακούσουμε το θέμα που έχει συνδεθεί με τον απόντα. Ας πούμε, ο πατέρας έχει ένα θέμα ή έχει συνδεθεί με μια σκηνή που είναι παιδάκι και παίζουν στην παραλία όταν αυτός είναι παιδί κλπ. Και τώρα ο απόν, χωρίς όμως να τον αναφέρουμε, χωρίς να γίνει καμία οπτική μνήμη του πατέρα, ακούγεται το θέμα του την ώρα που αυτός κοιτάει τη θάλασσα. Σας βεβαιώ ότι η συγκίνηση είναι πολλαπλάσια. Δηλαδή, με υπόγειο τρόπο η μουσική μας λέει κάτι πολύ πιο συγκινητικά από ότι αν αυτός μας έλεγε «Αχ, πού σε είχαμε, πατέρα μου». Λέω, θέλω να πω, είναι κάτι πολύ πιο ισχυρό. Για να γίνει κάτι τέτοιο όμως πρέπει να έχουμε προετοιμάσει αυτό το θέμα. Αν δεν υπάρχει, ας πούμε, μια σκηνή που να υπάρχει, μπορεί στο σενάριο να πούμε βάλε τη σκηνή στην παραλία με τον μπαμπά του πριν από εκεί ή μετά από εκείνη και πριν από αυτήν κλπ. Που σημαίνει ότι όταν γίνεται η δομή μιας ταινίας που παίρνει υπόψη σε ένα σωρό παράγοντες, αν υπάρχει δίπλα και ο μουσικός, και ο μουσικός είναι καλός συνεργάτης του σκηνοθέτη, δηλαδή υπάρχει αυτή η αμοιβαία εμπιστοσύνη που πολύ δύσκολα κτίζεται και δεν είναι αυτονόητη μεταξύ σκηνοθέτη και θα μιλήσουμε γι' αυτό, και μουσικού, τότε είναι ιδανικό το να ας το πούμε, να ληφθεί υπόψη ο ρόλος της μουσικής από την αρχή ακόμα της ταινίας. Αφήστε που σε πάρα πολλές περιπτώσεις, πάω αλλού τώρα, είναι απαραίτητη η συνεργασία με τον σκηνοθέτη, διότι υπάρχουν σκηνές, για παράδειγμα, μουσικές. Έτσι. Δηλαδή, ένας γάμος και θέλω μουσική ζωντανή που θα παίζει από πίσω. Ή είμαι σε ένα μπαρ και θέλω να είναι ζωντανή. Μπορεί να είναι βέβαια να πει ο σκηνοθέτης, να το δούμε στο τέλος, που είναι και το σύνηθες, ότι ο μουσικός καλείται στο μοντάζ, αλίμονο. Στο μοντάζ όμως έχουν τελειώσει όλα αυτά. Έχει τελειώσει και ο χρόνος, διότι έχουν πέσει έξω στο χρόνο και υπάρχει ένα φεστιβάλ και το οποίο είναι σε ένα μήνα και πρέπει να κάνεις τη μουσική σε χρόνο 0, όπως ξέρετε εσείς όλοι οι νεότεροι το έχετε ακούσει. Και έχει τελειώσει και το χρήμα, που σημαίνει ότι δυστυχώς δεν μπορούμε να. Από το budget, παιδιά, έχουμε πέσει έξω, είναι απίστευτο. Θα το κάνουμε όπως μπορούμε, βοήθησε και θα βρούμε κάτι φίλους κλπ. Λοιπόν, αντί λοιπόν να είμαστε στη φάση του μοντάζ, μπορούμε να χρειαστεί να είμαστε από την αρχή. Γιατί, για παράδειγμα, η μουσική που θέλω να βάλω στη σκηνή του γάμου, ας πούμε, μπορεί να είναι εγώ είμαι σε ένα χωριό και παίζουν από πίσω τα κλαρίνα, δεν ξέρω εγώ, ένα γλέντι, οπότε δεν αφορά και τόσο πολύ το μουσικό, το αποφασίζουν μόνοι και το κάνουν. Αλλά μπορεί εγώ να σκεφτώ ότι αυτοί θα παίξουν. Είχα κάνει χτες το βράδυ ήμουνα με φίλους εδώ, μουσικούς και συναδέλφους, και λέγαμε μια ιστορία με το. Δεν ξέρω αν είναι εδώ ο Νίκος Μουστάκας. Και θυμήθηκα μια ταινία από τις πρώτες που ήταν ο Δραπέτης. 1990, πάνε ένα τέταρτο του αιώνα. Εκεί μου ζήτησε ο σκηνοθέτης 4 τραγούδια. Ήταν η εποχή που θέλαμε τραγούδια. Δηλαδή είχα κάνει και το Ρόμ, θυμάμαι, την ίδια χρονιά, και ήθελε ο Καραμαντιόλης
ένα τραγούδι για τους τίτλους τέλους, το Ρώμε, που είναι σαν... Να μιλήσουμε τώρα για τις μεταμορφώσεις μετά, μην ξεχάσουμε το ρόλο του μουσικού, δηλαδή, μέσα στο σινεμά, μέσα σε μια ταινία. Αυτή η ταινία, λοιπόν, μου ζήτησε να κάνω τραγούδια για τους πρωταγωνιστές, τους 4 βασικούς πρωταγωνιστές. Το ένα τραγούδι που έλεγε ο Νινιός ήταν ένα παραδοσιακό που έπρεπε να το πει στον καραγκιόζοπαίκτη που πέθαινε αργότερα. Ένα επάγγελμα που χάνεται, όπως και στο ράφτη, που είναι ένα επάγγελμα που χάνεται. Τότε ήταν το 90 ο καραγκιόζοπαίκτης που χανότανε. Και αυτό αναφορά στο παρελθόν τότε του Λευτέρη Ξανθόπουλου. Εκεί λοιπόν έβαλα τους λαϊκούς μουσικούς σε ένα χωριό που δεν θυμάμαι, στην Πελοπόννησο, που ήταν τα γυρίσματα. Αν ήταν εδώ ο Νίκος θα μου έλεγε πού. Να παίζουν το θέμα το οποίο είχα γράψει. Το οποίο υποτίθεται ότι ακούει ο Γιώργος Νινιός, που είναι μαθητής του Καζάκου, που είναι ο καραγκιόζοπαίκτης, που χάνει το επάγγελμά του, χάνεται. Και εν συνεχεία το τραγουδούσε αυτό το τραγούδι στον Καζάκο στο κρεβάτι του θανάτου του, ας πούμε, λίγο πριν. Αυτό λοιπόν είχε το εξής, ότι το θέμα, και θυμάμαι ότι το δίδασκα, δηλαδή είχαμε βρει κάποιους λαϊκούς μουσικούς, οι οποίοι το είχαν μάθει και το είχαν κάνει σαν τσάμικο. Ώστε αυτό να βγαίνει πηγαία μέσα από την ταινία, ότι γίνεται ένα γλέι, το ακούει αυτό, το λέει μετά. Θέλω να πω, αυτή η συνεργασία που είχε ξεκινήσει πριν από τα γυρίσματα, βοήθησε στο να δέσει πολύ καλύτερα όλος ο ρόλος της μουσικής μέσα σε εκείνη την ταινία. Και υπάρχουν πολλά άλλα παραδείγματα, τότε το θυμήθηκα επειδή το συζητούσα χτες. Τι είναι αυτό που, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να κυριαρχεί σε μια σχέση σκηνοθέτη και συνθέτη? Αυτό, η αμοιβαία εμπιστοσύνη και ο σεβασμός. Και αυτό δεν κτίζεται εύκολα, γιατί υπάρχει μια δικαιολογημένη καχυποψία των σκηνοθετών απέναντι στους μουσικούς. Τώρα δηλαδή θα πάρω το μέρος των σκηνοθετών, μετά θα πάρω το μέρος των μουσικών. Γιατί πρέπει να είμαστε ανοιχτοί σε όλα. Μην λέμε είναι έτσι, δεν υπάρχει έτσι κι αλλιώς. Στο σινεμά κάθε συνεργασία είναι μοναδική. Κάθε ταινία είναι μοναδική, κάθε σκηνοθέτης με ένα συνθέτη. Είναι άπειρες οι δυνατότητες, έτσι, οι συνεργασίες και οι τρόποι που μπορείς να βρεις. Από ταινία σε ταινία αλλάζουν όλα, ακόμα και από ταινία σε ταινία του ίδιου σκηνοθέτη. Αλλά φανταστείτε λοιπόν, άπειρες είναι οι δυνατότητες που μπορεί να κάνεις. Δεν υπάρχουν συνταγές. Υπάρχουν μόνο μία-δύο σκέψεις που μέσα από την εμπειρία μου πιθανώς να σας φανούν ενδιαφέρουσες. Γιατί ο σκηνοθέτης να είναι επιφυλακτικός και να μην αμέσως εμπιστευτεί ένα μουσικό? Πρώτα ο σκηνοθέτης έχει 3 χρόνια που ετοιμάζει την ταινία του, ενίοτε και περισσότερα. Έχω κάτι φίλους σκηνοθέτες εδώ, οι οποίοι αν έχουν διαφωνία θα μου πούνε, μπορεί να κάνουμε και μια κουβέντα με τους σκηνοθέτες. Και ελέγχουν όλες τις παραμέτρους, έτσι, της ταινίας τους. Το σενάριο, αν δεν είναι δικό τους, ξέρουν πολύ καλά τι, με ποιον, πώς κλπ. Τις περισσότερες φορές είναι. Η φωτογραφία. Έχουν επιλέξει ένα διευθυντή φωτογραφίας που είναι της απολύτου εμπιστοσύνης τους και επίσης μπορούν να του πούνε, εγώ το θέλω εδώ πέρα πιο σκοτεινό, εδώ πέρα πιο άσπρο, εδώ πιο μαύρο, εδώ πιο έτσι, εδώ πιο αλλιώς. Δηλαδή μιλάνε την ίδια γλώσσα. Έχουν τους ηθοποιούς που έχουν επίσης σε μεγάλο βαθμό επιλέξει. Δεν μιλάμε για το Hollywood. Αν με ρωτήσετε για το Hollywood θα σας πω πόσο διαφορετικά είναι τα πράγματα εκεί. Τελείως διαφορετικά. Και αύριο να δείτε και τον Κώστα Χριστίδη που έχει εμπειρία από εκεί. Χτες συζητούσαμε. Αλλά εγώ ήθελα να μείνουμε πιο πολύ στα καθημάς, έτσι εδώ. Ελέγχει λοιπόν όλα
Τα κοστούμια, τα σκηνικά, εδώ θέλω μπλε, εδώ θέλω ένα πιο αυτό, εδώ θέλω ένα παλιό. Έχει πάει, έχει κάνει ρεπεράζ, δηλαδή έχει τα πάντα. Έχει όλους τους συνεργάτες του, οι οποίοι του παρουσιάζουν και του μιλάνε μια κοινή γλώσσα. Και μετά έρχεται ένας μουσικός, όπως έλεγε ένας, δεν θυμάμαι τώρα ποιος ήταν. Έρχεται ένας μουσικός, λέει, με ένα βιολί και μου κάνει άνω κάτω το σενάριο. Δηλαδή επεμβαίνει στο σενάριο. Το σενάριο, παρακαλώ, γιατί εννοείται ότι μπορείς, όσο μπορείς να βοηθήσεις μια ταινία και να κάνεις αυτό που λέγαμε στην αρχή, ο ρόλος της δηλαδή να είναι, πώς να το πω, όχι μόνο βοηθητικός, αλλά πραγματικά ναι, να δώσει μια άλλη διάσταση σε κάποιες σκηνές. Αλλά τόσο μπορεί και να είναι φλίαρη. Δηλαδή, γιατί να εμπιστευτώ έναν μουσικό, αν δεν έχω ξανασυνεργαστεί, αν δεν τον έχω απόλυτα, πώς λέγεται, δει τι κάνει και πώς και τι. Υπάρχει και το άλλο, ότι εμείς οι μουσικοί, και ειδικά όταν είμαστε νέοι, όπως εγώ, όπως εσείς, περιμένουμε μια ευκαιρία να κάνουμε μια ταινία και έρχεται ο σκηνοθέτης και λέει, εγώ δεν θέλω εδώ πολύ, εγώ θέλω λίγο, θέλω μια ανοίξη, εδώ θέλω ένα κλπ. Μα γιατί θέλω να πω, ο μουσικός θέλει, η φιλοδοξία του είναι να φανεί. Και υπάρχει πάντα ένας κίνδυνος να φανεί λίγο περισσότερο από όσο έχει ανάγκη η ίδια η ταινία. Έτσι, το οποίο είναι κάτι που δικαίως μπορεί να φοβάται ένας σκηνοθέτης. Αυτό είναι θέμα για συζήτηση μετά. Το περνάω έτσι. Είναι τεράστιο θέμα. Δηλαδή, πολλές φορές οι μουσικοί είναι εκείνοι οι οποίοι προκαλούν μια δικαιολογημένη ανησυχία στον σκηνοθέτη. Υπάρχουν βέβαια οι τεράστιες σχέσεις, οι δοκιμασμένες μες στον χρόνο και οι τέλειες συνεργασίες. Και δεν, ξέρετε καλύτερα από μένα, όλοι έχετε εδώ κάποια, έτσι, όποιος έχει λίγο ασχοληθεί. Και δεν μιλάω μόνο για τον Φελίνι Ρώτα ή δεν ξέρω εγώ, ή και τον Πράισνερ με τον... Αλλά όλοι, Κισλόφσκι, αλλά και όλοι έτσι, με τον Προκόφιεφ και όλα αυτά. Αλλά συνολικά υπάρχουν... Θυμήθηκα τώρα και ένα και είπα να το ξεχάσω. Λέμε για τις συνεργασίες σκηνοθετών. Είναι ο Τζον Βίλιαμς με τον Σπίλμπεργκ. Και υπάρχει, όταν θα μιλήσουμε για το στούντιο, για την ηχογράφηση, πείτε μου να σας πω την ιστορία με τον Τζον Βίλιαμς και τον Σπίλμπεργκ, για το E.T. Γιατί αν την πω τώρα, προτρέχω του επόμενου σταδίου. Προσπαθώ να είμαι και οργανωμένος, έτσι όπως πρέπει να είναι η δομή μιας ταινίας. Μια και λέω για τη δομή. Η δομή λοιπόν μιας ταινίας, για να μπορείς να ελέγχεις όλο αυτό, που είναι ας πούμε 100 λεπτά η ταινία, έχει μεγάλη σημασία να έχω εποπτεία του συνόλου. Εγώ είμαι, δηλαδή προσωπικά έχω μανία με αυτό. Θέλω να ξέρω ακριβώς τι γίνεται και γιατί. Κάνω λοιπόν ένα χάρτη εγώ και το συνιστώ σε όσους έχετε έτσι όρεξη να ελέγχετε το σύνολο. Κάνω ένα χάρτη, παίρνω ένα μεγάλο χαρτί, βάζω 90 λεπτά, 100 λεπτά και βάζω που έχω ανάγκη μουσική, ακόμα από την αρχή που μιλάω. Και μάλιστα τι μουσική είναι, ας πούμε ότι ακολουθώ ένα πιο κλασικό πρότυπο. Δεν μπορεί να έχει ελάχιστη, αλλά μπορεί να έχει και αρκετή μουσική, ας πούμε. Οπότε έχω 3 θέματα, κόκκινο, πράσινο, μπλε. Λέει και και είναι το κόκκινο είναι της αγάπης, το θέμα, το love theme, και το μπλε είναι, ξέρω εγώ, του αυτού που θα έρθει η μέρα, και το άλλο είναι... Αυτά τα 3 τα βάζω κάτω. Εδώ πέρα έχει πολύ κόκκινο, εδώ κίτρινο, εκεί. Εδώ στο δεύτερο μέρος λείπει, δεν έχει. Γέρνει πολύ. Πρόσκειται, το ζητούμενο δεν είναι να είναι συμμετρικά και επειδή έχω κόκκινο εδώ πρέπει να βάλω και εκεί. Μπορεί να πρέπει να γέρνει. Το ζητούμενο είναι να ξέρω γιατί γέρνει και αν γέρνει και πού γέρνει και πώς, πού οδηγείται. Γιατί μπορεί να εξελίσσεται, μπορεί ένα θέμα να εξαφανίζεται και να μετατίθεται και να γίνεται κάτι άλλο. Επίσης, δεν είναι μαύρο-άσπρο. Μπορεί τα θέματα να συναντώνται, να συνεργάζονται. Δηλαδή να αναμειγνύονται και να γίνεται ροζ, που λέει και ένα τραγούδι. Μπορεί τα θέματα πώς λέγεται, να συνυπάρχουν αντιστικτικά. Έτσι να ακούγεται το ένα, το άλλο. Τα θέματα δεν είναι απαραίτητος μελωδίες. Έτσι, τα θέματα μπορεί να είναι ένα pattern ρυθμικό, μπορεί να είναι ένα ηχόχρωμα, μπορεί να είναι μια ατμόσφαιρα.
Ένα πράγμα με ποτήρια. 4 ποτήρια τα οποία τα σκουρδίσεις και κάνεις έναν ήχο περίεργο. Περίεργο, αλλά όχι ηλεκτρονικό, φυσικό. Έχει σημασία να μιλήσουμε για το στούντιο γι' αυτό. Για την πρόληψη, δηλαδή, για το αυτή. Ενώ είμαι πάρα πολύ ανοιχτός στην χρήση της σύγχρονης τεχνολογίας, πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό. Θα ήταν τραγικό να μένουμε και να κάνουμε αυτά που κάνανε πριν από 30 και 40 και 50 χρόνια. Υπάρχουν κάποιες σκέψεις που με οθούν στο γιατί κάποιοι ήχοι είναι πιο διαχρονικοί από άλλους. Εφόσον μιλάμε, επαναλαμβάνω, για το κλασικό κινηματογράφο με τον τρόπο που ήθιστε. Γιατί, θα το πω τώρα, μην το ξεχάσω. Ας πούμε, είδα μια ταινία, δεν το είπα αυτό. Ανώρα. Τώρα, πριν 5 μέρες, πώς την είδατε την ταινία? 1, 5. Ναι, να βλέπετε ταινίες. Το σημαντικό είναι οι νέοι να βλέπουν ταινίες για να δουν τι γίνεται. Σε αυτή την ταινία, λοιπόν, τι γίνεται, παιδιά? Δεν υπάρχει μουσική. Ή μάλλον υπάρχει πάρα πολύ μουσική, η οποία είναι μουσική από το μπαρ, που εκάστοτε πηγαίνουν οι ήρωες. Δεν υπάρχει καθόλου κινηματογραφική μουσική. Το 10ο πληθυντικό που με εντυπωσίασε είναι ότι επειδή ακριβώς η χρήση της μουσικής είναι μια επιμέλεια, δηλαδή εμείς τώρα θα σηκωθούμε να φύγουμε όλοι από εδώ διαμαρτυρώμενοι. Πώς είναι δυνατόν? Όχι μόνο να το λέω εγώ, αλλά να το θεωρώ και επιτυχέστατη χρήση στη συγκεκριμένη ταινία. Δηλαδή δεν είχε ανάγκη αυτή η ταινία να συνδεθεί με ένα μοτίβο, να παρουσιάσει τους ήρωες και να δώσει ένα... Δεν χρειαζότανε. Ήτανε πλήρης έτσι. Και στους τίτλους τέλους δεν υπάρχει καθόλου μουσική. Είχα να το δω αυτό χρόνια. Από το στούντιο. Δεν υπάρχει τίποτα. Νομίζω έχει κάνει το μοντάζ ο ίδιος ο σκηνοθέτης, που λέγεται καλός. Αμερικάνος, καινούριος. Πώς? Έχει πολύ ωραίο ρυθμό όμως. Ναι, έχει κάνει και το μοντάζ αυτός. Λέω, έχει πολύ ωραίο ρυθμό. Ναι, έχει κάνει το μοντάζ. Έχει ωραίο ρυθμό η ταινία. Δεν έχει μουσική, αλλά έχει ρυθμό. Ναι. Μα η μουσική δεν είναι μόνο... Η μουσική συνολικά... Παλιά λέγαμε άλλο πράγμα η μουσική και άλλο ήχη. Αν δείτε, ας πούμε, εδώ και 50, 60-70 χρόνια, η μουσική, η σύγχρονη μουσική, η πρωτοπορία, ας πούμε, αυτό που λέμε, έχει εντάξει τον ήχο μέσα στη μουσική. Συγκεκριμένη μουσική στη Γαλλία, η ηλεκτροακουστική που λέγανε τότε όλοι, έχει μπει μέσα. Δηλαδή η μουσική μπορεί να παράξεις με ένα μπαλόνι που θυμάμαι εγώ έκανα όταν ζούσα στη Γαλλία, ήμουν φοιτητής στο κονσερβατουάρ και κάναμε μουσική με ήχους. Δηλαδή θέλω να πω, το sound design είναι μέρος της μουσικής πλέον. Δεν είναι κάτι άλλο και δεν συγκρούεται, συμπληρώνεται. Και αυτό είναι το ιδανικό. Λοιπόν, μη σας ζαλίσουμε, να δω το σκονάκι μου, ξέχασα κάτι συγκλονιστικό που να σας προκαλέσω. Άλλη σύγχυση. Τι είναι προσωπικότητα και το προσωπικό ύφος και ότι θα έρθει ο σκηνοθέτης και θα μου πει να κάνω ένα τσιγκάνικο. Μου λέω, ή ξέρω που κάνε μου έχω μια σκηνή με ένα στριπτής, θέλω ένα jazz κομμάτι κλπ. Και εγώ πιστεύω ότι αυτό δεν με περιορίζει ή ξαφνικά δεν μου επιτρέπει μου επιβάλλει να αλλάξω το προσωπικό μου ύφος και τίποτα δεν κάνει. Το μόνο που κάνει είναι ότι μου ανοίγει την όρεξη να ασχοληθώ με είδη μουσικής που δεν θα είχα την ευκαιρία να ασχοληθώ με αυτά αν δεν υπήρχε το σινεμά. Και το θέατρο, αν θέλετε να μιλήσουμε για το θέατρο, που έχει πολύ μεγάλη συγγένεια και κάποιες όμως ουσιώδεις διαφορές. Γιατί όσοι ασχολούμαστε με τη μουσική στο σινεμά, συχνά έχουμε και σχέση με το θέατρο, οπότε μπορεί να κάνουμε μια κουβέντα και γι' αυτό μετά. Άρα λοιπόν η ανάγκη ενός μουσικού στο σινεμά να μεταμορφώνεται, δηλαδή να αγαπάει το να μεταμορφώνεται, είναι σημαντικό. Υπάρχει κίνδυνο στο προσωπικό, θα χαθεί και αυτό. Και πολλές φορές συγχαίουμε τη μανιέρα με το προσωπικό ύφος. Θέλω να πω πίσω, αλλά αυτό είναι άλλη κουβέντα, θα την κάνουμε αν θέλετε στο τέλος. Πίσω από αυτή την... αν κάνεις λοιπόν ένα παραδοσιακό νανούρισμα, ξέρω εγώ, σαν αυτό το Αιδονίδη, το βλέπω, και μετά κάνεις ένα jazz, σαν αυτό για την ταινία Κέρ, και μετά κάνεις ένα... δεν ξέρω κάτι. Δεν σημαίνει ότι
είναι ένα λαλούμ. Αν υπάρχει κάτι υπόγειο που μπορεί να τα συνδέει αυτά, αυτό είναι το προσωπικό ύφος. Δεν χρειάζεται να έχουμε... Υπάρχει και ένα είδος άλλων μουσικών που τους επιλέγουμε επειδή θέλουμε ακριβώς αυτό το ίδιο. Θα πάρω τον Μάικλ Νάιμαν, γιατί θα μου κάνει, πώς λέγεται, πολύ σπουδαίο. Δεν λέω εναντίον, προς Θεού. Μουσική minimal με αυτόν τον τρόπο, αυτό το ύφος κλπ. Αυτό θέλω. Θέλω ένα τέτοιο. Αλλά εμένα, σαν μουσικό, στο σινεμά και στο θέατρο, το γεγονός ότι ταξιδεύω στην εποχή του Σέξπιρ επειδή μου ζητάει ο σκηνοθέτης γιατί θα έχει κοστούμια εποχής και μου λέει θέλω μια μουσική έτσι, δεν θα κάνω ακριβώς τη μουσική που θα έκανε ο Σέξπιρ την εποχή του. Εννοείται, θα είναι μέσα από τη δική μου ματιά. Αλλά κάνω ένα ταξίδι σε μια άλλη εποχή και σε έναν άλλο χώρο. Ή μια μουσική ανατολίτικου χρώματος. Γιατί είναι μια ταινία που γύρισα, που λέγαμε για την Αρμενία χτες. Και βρέθηκα σε μέρη που δεν θα πήγαινα ποτέ. Και συνεργάστηκα με μουσικούς που δεν θα συνεργαζόμουν ποτέ. Παραδοσιακούς του εκάστοτε τόπου. Ή στην Κούβα με μουσικούς εκεί. Κάνεις δηλαδή ταξίδια όχι μόνο με το αεροπλάνο, αλλά στο χρόνο και σε τόπους άλλους χωρίς να χρειαστεί να πας. Και πρέπει να αγαπάς να μεταμορφώνεις. Δηλαδή, πώς κάνει ένας ηθοποιός, ρε παιδιά, ας πούμε, ένας πολύ σπουδαίος. Υπάρχουν οι πιο, πώς να το πω, όχι τυποποιημένοι, δεν ξέρω να λέξη πιο... Ναι, οι οποίοι είναι πάρα πολύ καλοί και κάνουν αυτό. Και τον παίρνεις γιατί κάνει αυτό. Μπράβο. Και υπάρχει και ένας ηθοποιός, ο οποίος είναι τόσο σπουδαίος, που λέγεται, ξέρω εγώ, Ρόμπερτ Νίρο, που μπορεί να παίξει τον εραστή, τον δολοφόνο, τι να παίξει, να μεταμορφωθεί σε... Ή ο άλλος Ναι, αυτός που έκανε και τον Butler του Βασιλείου, θυμάμαι τώρα, ο Χόπκινς. Δηλαδή είναι κάτι οι οποίοι είναι τόσο, πώς να πω, ανοιχτοί στο να μεταμορφώνονται. Τέλος πάντων. Αυτά εγώ ήθελα να σας πω. Περιμένω ερωτήσεις. Ελπίζω κάτι να... για τη δομή και το χάρτη σας είπα αρκετά. Για τη μνήμη. Καλά, εντάξει, μέσα από την κουβέντα. Η μνήμη. Η δύναμη της μουσικής... Αυτό είναι που κάνει τις υπόγειες συνδέσεις. Γιατί ο θεατής, ακόμη και αν δεν αντιλαμβάνεται ένα άλλο θέμα. Θέλουμε ένα θέμα το οποίο να είναι. Την πατάμε καμιά φορά εμείς η μουσική. Το οποίο να είναι τόσο αναγνωρίσιμο, να στέκει απαραίτητος εκτός ταινίας, να είναι αυτόνομο, να το βάλουμε στο CD, να βγει στο Spotify, δεν ξέρω τι κλπ. Να εντυπωσιάσουμε το αυτό, να πάρουμε το βραβείο. Ναι, αλλά μπορεί να μην έχει απόλυτα. Δεν υπάρχουν νόμοι. Καλό είναι αυτό για τους τίτλους να το κάνεις. Τώρα που έλεγα για μεταμορφώσεις πριν, δεν είπα και άλλους. Ο Νίνο Ρώτα, που είναι τόσο ισχυρή προσωπικότητα και τόσο αναγνωρίσιμος και συγχρόνως πόσο διαφορετική είναι η μουσική του στο Καζανόβα από ότι στο Ρωμαίο Σπιλιέτα που κάνει μια αναφορά στην εποχή κλπ. Ή στον Ντόλτσε Βίτα και όλες αυτές οι μουσικές. Λοιπόν, το ζητούμενο δεν είναι να κάνω απαραίτητος μια μουσική. Και αυτό που έλεγε ο Φελίνη για τον Ρώτα είναι ότι τελικώς ο Ρώτα θυσίαζε, αν θέλετε, την προσωπική του φιλοδοξία στο να υπηρετήσει τη σκηνή. Αν η σκηνή δεν είχε ανάγκη ένα big, ξέρω εγώ, μια μελωδία που θα αναπτυχθεί και θα κάνει, έβαζε κάτι άλλο. Και υπάρχουν πάρα πολλές επιτυχέστατες μουσικές, οι οποίες μετά ο θεατής μπορεί να μην θυμάται τίποτα. Έχει γίνει όμως αυτή η μαγική λειτουργία, διότι χωρίς να καταλάβει ο θεατής, έχει γίνει αυτή η σύνδεση για την οποία λέγαμε στην αρχή, με κάποιο θέμα, ένα νήμα έχει δέσει, όλο το έργο με γέφυρες και πώς το λένε και στηρίγματα έχει συνδεθεί μέσα από τη μουσική και η μουσική έτσι έχει προσδώσει ένα επιπλέον δομικό, στέρεο υλικό στο σύνολο του έργου. Υπόγεια δηλαδή. Αλλά ο μέσος θεατής μπορεί να μην θυμάται τίποτα στο τέλος. Αυτό δεν σημαίνει ότι η μουσική είναι κακή, όπως λένε κάποιοι συνθέτες. Εξαρτάται από την περίπτωση. Πάντα. Αυτά. Καταρχάς, σαν πρώτη σκέψη. Για τη μνήμη, ναι, η μνήμη. Η δύναμη της μουσικής είναι αυτό το...
Θα άξιζε να πω και κάποια πράγματα τώρα για το τραγούδι που μπήκε, που λέγαμε στην αρχή, το οποίο ξεκινήσει από τον Max Steiner και το As Time Goes By και μετά το Lore με το Taxing και όλη αυτή η ιστορία. Και μετά σιγά σιγά μπαίνουν οι παραγωγοί. Λείπει ο Νίκος για να το κάνω, γιατί χτες του είχα πει ότι θα αρχίσω να βρίζω τους παραγωγούς. Που επίσης έχουν καταδυναστεύσει τους συνθέτες, αλλά και τους σκηνοθέτες. Τους απολύουν. Δεν μου αρέσει αυτή η μουσική, τη βγάζει. Αυτό είναι. Γιατί το σινεμά δεν είναι μόνο όπως στην Ευρώπη, που και στην Ευρώπη έχει αρχίσει και γίνεται αυτό. Έρχεται ένας παραγωγός και λέει δεν μου αρέσει αυτό. Ή στο τρέιλερ, εγώ έχω κάνει μια ταινία καναδέζικη και το συμβόλαιο δεν είχα δει το συμβόλαιο. Κοιτάμε ποτέ το συμβόλαιο. Και είμαι και νομικός τρομάρα μου. Τέλος πάντων, είδα ότι έκανα το συμβόλαιο και μετά μου στείλαν το τρέιλερ. Το τρέιλερ ήταν κάτι άσχετο τελείως. Εντάξει, πλάκα είχε, εγώ δεν θα κάνω. Δεν μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Αλλά ενώ η μουσική ήταν όλη υπόγεια έτσι και κάπως. Πώς να την πω. Μάλλον δραματική αλλά και χαμηλών τόνων, ξαφνικά είχε ένα πράγμα που μιλάνε από πίσω οι Αμερικάνοι και λένε εδώ, και είχε από κάτω κάτι ηλεκτρονικά, ας πούμε. Δεν μπορεί να κάνεις τίποτα. Και δεν χρειάζεται. Πάντως, εκεί που χρειάζεται η μουσική, άντε να πεις τώρα πού και γιατί και πώς, μεγάλη κουβέντα, ναι, να έχουμε χώρο. Εκεί που απλώς πρέπει να υποστηρίξουμε κάτι για αυτές τις υπόγειες συνδέσεις, μπορεί να μην χρειαστεί πραγματικά η μουσική να είναι πρωταγωνιστική. Λοιπόν, είμαι έτοιμος τώρα και ελπίζω να μου κάνετε πάρα πολλές ερωτήσεις και να με φέρετε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Γιατί σίγουρα θα είναι πράγματα που δεν θα μπορώ να σας απαντήσω ή θα τα πω... Καλά τα είπα όλα. Γεια σας. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις. Έχεις ήδη το μικρόφωνο, ναι. Γεια σας. Ευχαριστώ για την παρουσίαση. Ήθελα να κάνω μια ερώτηση... Ποιος είναι ασκός? Τι κάνει? Εδώ, έλα. Ήθελα να σας ρωτήσω πόσος χώρος πιστεύετε υπάρχει για πιο νέους συνθέτες να πειραματιστούν, να δώσουν τη δικιά τους προσωπική μουσική γλώσσα σε μια ταινία? Γιατί βλέπω ότι είναι δύσκολο αντικειμενικά να... Βλέπω συνθέτες παλιούς όπως Μπερνάρ Χέρμαν, π.χ. ή Τζο Χισαΐση. Είχαν μια άνεση να βάλουν, έχουν το δικό τους ήχο σε κάθε ταινία. Αλλά τώρα είναι... Ναι. Πώς το κάνεις αυτό? Γιατί τώρα τι, εγώ να μάθω, τι γίνεται τώρα που δεν γινότανε? Τι είναι αυτό που έχει αλλάξει κατά τη γνώμη σας? Εγώ έχω, αλλά ο σκοπός είναι να κάνουμε κουβέντα, είπαμε. Τι ταινίες να κάνεις? Ο Μπερνάρ Χέρμαν είχε Hitchcock, είχε Σκορσέζε, είχε De Palma, δηλαδή δούλευε με τέτοιες ταινίες έτσι dark, ναι. Psychological. Ο Χισαΐση δούλευε με τον... Τώρα δεν υπάρχουν σπουδαίες ταινίες, δεν υπάρχουν καλές ταινίες σήμερα. Ενώ, εντάξει, ναι. Είναι σαν... Εγώ δεν είμαι υπέρ του ότι τα παλιά ήταν πάντα καλύτερα. Εγώ πιστεύω ότι κάθε εποχή είναι κάπως έτσι, τα κύματα ανεβαίνουν, κατεβαίνουν. Αλλά κάθε εποχή έχει τα συν και τα πλήν της. Δεν ανατρέχω ούτε αναπολώ ούτε νοσταλγώ μια εποχή ως καλύτερη. Παρότι εντάξει την εποχή του Χέρμαν εγώ εντάξει ήμουν αγέννητο. Αλλά δεν είμαι τόσο μεγάλο. Αλλά ήρθε και μια σκηνοθέτης φίλη μου μόλις. Yeah. Λοιπόν, αλλά πρόλαβα να μιλήσω για τους σκηνοθέτες. Αλλά έλεγα μόνο υπέρ των σκηνοθετών τόση ώρα. Τώρα που ήρθε μπορώ να πω και κάτι εναντίον. Εννοώ ότι είναι τώρα όλο αυτό σαν... Δηλαδή, τι να πω. Είναι όλο εξαρτάται από τη συνεργασία που λέγαμε πριν. Την εμπιστοσύνη που θα δημιουργηθεί. Αλλά άμα ξεκινάς, δεν σε εμπιστεύεται κανείς. Οπότε πώς να πειραματιστείς? Τα διάφορα clips που κάνεις για πορτφόλιο είναι όλα τόσο διαφορετικά και τόσο τέτοια που ζητάνε ένα συγκεκριμένο πράγμα για εκείνο το clip. Υπάρχει νόημα να βάζεις ρίσκο και να κάνεις κάτι πολύ συγκεκριμένο για σένα και να το δείξεις ή θα σε απορρίψουν απλά? Γιατί πάντα, εγώ πιστεύω ότι πάντα πρέπει να κάνουμε αυτό που αγαπάμε και να το υποστηρίζουμε. Δεν υπάρχει ένας νόμος που να πει τι, δηλαδή να είμαστε απεσιόδοξοι, να είμαστε καχύποπτοι. Δύσκολο. Είναι δύσκολη καιρή. Είναι δύσκολη καιρή γιατί κακά τα ψέματα την εποχή που εγώ πρώτο μπήκα από τύχη, δηλαδή μέσα αυτά που έλεγε τη Λιπούπολη, και εκεί δίπλα ήταν ο Μαυρίκος και έκανε μια ταινία που λεγόταν Εκμαές, και εκεί το άκουσε ο Καραμαντιόλης που έκανε μια ταινία για το Ρώμ.
Και είχα έρθει εδώ στη Θεσσαλονίκη και αυτές πήραν κάτι βραβεία και το ακούσει κάποιος άλλος και μετά έρχεται ένας τρίτος και έτσι μπαίνεις μέσα. Εκείνη την εποχή όμως δεν υπήρχε καν. Αυτό το επάγγελμα ήταν. Και ούτε ξέρω και κανέναν άλλον που το επάγγελμά του να είναι αυτό που έκανα εγώ. Εγώ σπούδασα νομικά, δεν ασχολήθηκα ποτέ. Αλλά αυτό δύσκολο. Δεν είναι. Αλλά δεν το λέω για να αποθαρρύνω. Εγώ πιστεύω ότι ναι, αν έχεις κάτι, σίγουρα θα βγει. Και σίγουρα έχουν πολλοί άνθρωποι. Θα βρεις μια αφορμή. Από κάτι λίγο, κάτι μικρό. Κάποιος θα τα ακούσει, κάποιος. Εκεί. Υπάρχει κάποια... Μου είπε τώρα, ναι. Μια διαφήμιση που είχα κάνει. Καλησπέρα. Αλλά την έκρυβα τη διαφήμιση, ναι. Είμαι η Μαρίλια. Χαίρομαι πολύ που είστε εδώ. Θέλω να ρωτήσω, ποια είναι η γνώμη σας... ένας συνθέτης συνεργάζεται με έναν σκηνοθέτη. Όταν όμως το έργο το σενάριο, ας πούμε, δεν του μιλάει τόσο πολύ στην ψυχή του. Εκεί πιστεύετε ότι πρέπει να προσπαθήσει, πιστεύετε ότι πρέπει να αποχωρήσει? Ελπίζω να μην σας απογοητεύσω, αλλά εγώ είμαι πεπισμένος ότι... Μάλιστα, άντε να προβλέψει κανείς τι ακριβώς θα πω. Εγώ ξέρω πολύ καλά τι θα πω. Ένας μουσικός πρέπει να παραμυθιαστεί. Αν δεν παραμυθιαστεί, δεν πρέπει να το αναλάβει. Δεν πρέπει να πεις είναι μια ευκαιρία να κάνω αυτό, διότι έτσι θα ακουστεί και αν κάνω έτσι θα κάνω... Πρέπει δηλαδή να υπηρετήσεις το όραμα του σκηνοθέτη. Αν ο σκηνοθέτης για τον ΑΒ λόγο δεν σου κάνει κλικ, το έργο δεν σε κινητοποιεί επαρκώς, ούτε τον καλύτερό σου εαυτό θα δώσεις, ούτε και θα προδώσεις. Άστο σε κάποιον άλλον που μπορεί να του μιλήσει στη ψυχή του. Ή μπορεί να μην ενδιαφέρει κανένα. Αλλά για μένα έχει τεράστια σημασία, το λέει και ο Σαββούπλος, αν δεν παραμυθιαστούμε, πώς θα απελευθερωθούμε. Να σου μιλήσει, να επικοινωνήσει. Γιατί τότε μπορεί να κτιστεί και αυτή η αμοιβαία εμπιστοσύνη. Ναι. Ευχαριστώ. Ναι. Να κάνουμε διάλογο. Διαφωνήσει κάποιος. Εμένα η ερώτηση μου είναι εξής. Ας πούμε, υπήρξε στη δικιά σου πορεία κάποιες περιπτώσεις που να μην παραμυθιάστηκες όπως το παρουσιάζεις? Δεν θα το έκανα. Υπήρξαν ταινίες που δεν ενθουσιάστηκα μετά με το αποτέλεσμά τους. Αλλά γιατί ας πούμε, υπάρχει και η αίσθηση, ας πούμε, μάλλον αίσθηση τώρα, πιο πολύ και απορία δικιά μου είναι, αν κάποιος μπορεί, ακόμα και αν δεν είναι 100% μέσα σε αυτό, ας πούμε, να μπορέσεις να βρεις κάποια πράγματα που να αγαπήσεις και να πεις ναι. Μπράβο. Αυτό που λες γίνεται, αλλά αυτό σημαίνει ότι παραμυθιάζεσαι. Δηλαδή, όταν δεν είσαι σίγουρος, αρπάζεσαι από μια σκηνή. Λες, αυτή η σκηνή είναι καταπληκτική, θα κάνω τον καλύτερο και μετά μπαίνει. Αλλά αυτό σημαίνει ότι παραμυθιάζεσαι. Δηλαδή, πρέπει αν δεν έχεις κάτι τέτοιο, η αλήθεια είναι ότι κάποιες ελάχιστες φορές μου συνέβη αυτό. Από καλή καρδιά να κάνεις κάτι, είναι φίλος, μπλα μπλα, κάτι οτιδήποτε. Και έχω κάνει κάποιες ταινίες που μετά λέω εντάξει, θα μπορούσα και να μην την είχα κάνει, θα είχα γλιτώσει το. Αλλά. Εντάξει. Και εγώ πάνω σε αυτό, επειδή υπάρχουν παραδείγματα ταινιών που θεωρώ ότι η μουσική τις ανέβασαν ταινίες, ότι η μουσική έχει μείνει από ταινίες που σαν ταινίες δεν έχουν μείνει. Αν σας έχει προκύψει κάτι τέτοιο στην καριέρα σας, κάποια ταινία που θεωρείτε ότι η μουσική σας την ανέβασε, ότι η μουσική σας είναι καλύτερη από ταινία. Δεν θα το έλεγα. Δεν θα το έλεγα, ναι. Τώρα εγώ θα σας πω... καμιά φορά οι μουσικές αυτονομούνται. Καλός ή κακός. Ναι, συμβαίνει αυτό, κάποιες μουσικές να αυτονομούνται. Αλλά στο τέλος οφείλουμε στην ταινία ακόμα και το γεγονός ότι έδωσε αυτή την ευκαιρία. Δηλαδή όλα τα ταξίδια για τα οποία σας μίλησα πριν, τα νοερά ή πραγματικά, είναι μέσα από τις παραστάσεις και τις ταινίες που γίνονται και που μας εμπλουτίζουν τόσο πολύ. Και σαν μουσικούς μας εμπλουτίζουν και σαν ανθρώπους μας εμπλουτίζουν. Έχω μια ερώτηση από τον κύριο εδώ. Ναι. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή μιλήσατε για συνεργασίες με διάφορους μουσικούς, είπατε για Αρμενία, αν δεν κάνω λάθος, για την Κούβα, είπατε διάφορα ότι... Θα σας την πω αυτήν την ιστορία, έχει πλάκα γιατί την έλεγα χτες στα παιδιά εδώ. Ναι. Και όχι, γενικά, ρε παιδί μου, η μουσική στο σινεμά πάντα συνδυάζεται με αυτούς τους τρόπους. Αλλά συχνά αυτή η μουσική με όμικρον γιώτα
μπορεί να μην γνωρίζουν από σύνθεση, από θεωρία, από διάφορα Ποιοι. Η μουσική, ας πούμε, κάποιος που είναι στην Ήπειρο, ας πούμε, και παίζει. Ένας παραδοσιακός μουσικός. Ναι, ένας παραδοσιακός μουσικός. Ναι. Εσείς πώς λειτουργείτε, τι δυσκολίες προκύπτουν από αυτή τη συνεργασία, ας πούμε? Δεν θυμάμαι ποτέ Δεν υπήρχε καμία δυσκολία. Ποτέ, ναι. Θέλω να πω, εντάξει, εγώ έχω μια έτσι αγάπη στην παραδοσιακή μουσική και σε πολλά είδη μουσικής. Πρέπει να είμαστε ανοιχτοί τώρα. Αυτό που είπα πριν, νομίζω οδηγεί και στο γεγονός ότι πρέπει να ακούμε, να βλέπουμε ταινίες και να ακούμε μουσικές διαφορετικές. Εγώ ακούω από avant-garde μέχρι κινέζικη και ινδική, δηλαδή και ό,τι μπορεί να φανταστείτε, μουσικές. Όχι μόνο επειδή χρειάστηκε για το σινεμά κάποτε, και αν και εφόσον, αλλά επειδή πρέπει να παίρνουμε ιδέες και από τη σύγχρονη μουσική, έτσι, πάρα πολύ, jazz, η rock, ξέρω εγώ, η rap, τα πάντα. Έκανα για μια ταινία rap πριν από 2 χρόνια. Θα σας πω ιστορίες του πώς γίνονται κάτι μουσικές. Τώρα έλεγα χτες μια ιστορία, θα την πω, που είμαι γιατί είναι φίλοι που ήμουν στην Αρμενία για μια γαλλική ταινία και έχει σημασία γιατί μπορεί να οδηγήσουμε σε κάποιες σκέψεις από αυτή την ιστορία. Αυτό τι λέω, σε σκέψεις, σε σχέση με το ότι είμαστε και αυτόνομοι. Δηλαδή πρέπει να μπορούμε να είμαστε και να μην είμαστε εξαρτημένοι, το λέω στους νεότερους συναδέλφους, από το κομπιούτερ. Ότι πρέπει να τα ακούσω και να κάνω κλπ. Πρέπει να έχουμε. Εγώ πάντα κυκλοφορώ, αν ανοίξετε εδώ, ένα μολύβι με γόμα από πίσω και ένα 5γραμμο. Θα μου πεις, επειδή είσαι αναχρονιστικός και ζεις στον 20ο αιώνα. Όχι, επειδή αυτό είναι ένα σπουδαίο εργαλείο. Γιατί εκεί που είμαι μες στα μάξι, εκεί που είμαι στο αεροπλάνο, πάω βγάζω το κομπιούτερ να σημειώσω γιατί την ακούσω, την ακούω και τη γράφω. Ήμουν λοιπόν στο. Δηλαδή αυτά είναι διαχρονικά, δεν είναι ότι είναι πασέ, ότι είναι ντεμοντέ. Γιατί υπάρχει και αυτή η παρεξήγηση. Εμείς τώρα έχουμε το κομπιούτερ κλπ. Ναι, καλά κάνουμε και έχουμε και το κομπιούτερ. Μας βοηθά να πατήσουμε ένα κουμπί να βγουν οι πάρτες. Και να μιλήσουμε για το στούντιο. Να μιλήσουμε για το στούντιο και για το ήχο, για τη σημασία του ήχου. Τι ώρα είναι? Έχουμε ακόμα 45 λεπτά. Ωραία. Αλλά θα μπορούσαμε κάλλιστα. Όχι, να ολοκληρώσω κάτι. Συγγνώμη. Τι έλεγα όμως? Για την Αρμενία και τα σχετικά. Και είμαι εκεί το βράδυ. Και πώς το λένε, εκεί έχει η πτήση εκείνη την εποχή, μιλάμε το 2000 τώρα. Είναι μία φορά την εβδομάδα. Οπότε έχω πάρει το αεροπλάνο και πρέπει να κάτσω μία εβδομάδα εκεί. Παρακολουθώ τα γυρίσματα. Είναι ο Ανδρέας Ινάνος, είναι ο σκηνοθέτης που έχει έρθει από εκεί και όλοι κάνουν τα γυρίσματα στο Γερεβάν. Το οποίο Γερεβάν το 1999-2000 πότε ήταν, είναι σκοτεινό, δεν υπάρχουν φώτα, δεν υπάρχει τίποτα. Είναι σε απόλυτη παρακμή. Και έχει ένα γύρισμα νύχτα, έχει -5 και μέσα στο γύρισμα αυτό, πριν αρχίσει το τελευταίο γύρισμα, εγώ πετάω την άλλη μέρα το βράδυ, επιστρέφω, έρχεται ο σκηνοθέτης και ένας παραγωγός και μου λέει «Νίκο, βρήκαμε την ορχήστρα του Γερεβάν, εδώ τη συμφωνική, με $1.000 αύριο 4 ώρες στούντιο». Λέω «Αύριο 4 ώρες στούντιο με τι μουσική?» Λέει «Γράψε κάτι, δεν έχεις κάποιες ιδέες, δεν έχεις σκεφτεί». Λέω καλά, τρομερή ευκαιρία, $1.000, πώς το λένε, δολάρια, να κάνεις μουσική. Εκεί αρχίζεις και σκέφτεσαι, παιδιά, με τετραπλάσια ταχύτητα από όσο κανονικά. Γιατί είσαι σε τρομερή πίεση χρόνου. Αυτό είναι κάτι επίσης που είναι μία από τις αρετές που πρέπει να έχει ο μουσικός του σινεμά. Γιατί πάντα λέμε έχει τελειώσει ο χρόνος και πιέζεται από παντού. Άρα πρέπει να τα κάνεις και να έχεις ιδέες. Όταν λοιπόν. Όπως κάθε όριο, ρε παιδιά, κάθε όριο σε απελευθερώνει. Αυτό το έλεγα πάντα, έχω ένα παράδειγμα. Δηλαδή, έρχεται ένας και μου λέει, κάνουμε μια παράσταση, θέατρο, ό,τι να είναι, ξέρω εγώ, χώρο, κάτι. Αλλά δεν έχω ούτε λεφτά, ούτε τίποτα. Ναι, πρέπει να σε βοηθήσω, αλλά δεν έχεις 2 μουσικούς. 3. Έχω 3, ο ένας παίζει φυσαρμόνικο, ο άλλος παίζει κόρνο και ο άλλος παίζει άρπα, ξέρω, λέει κάτι. Και ξαφνικά έχεις λύσει όλο το πρόβλημα του να βάλεις τα όρια, δηλαδή. Σου έχουν λύσει, γιατί όταν σου πούνε κάνε μια μουσική. Τι μουσική? Ό,τι θες. Δηλαδή, γιατί όργανα. Θες λίγα, θες πολλά, θες μια μεγάλη ορχήστρα, θες χοροδία, θες όχι χοροδία. Τι διάρκεια να έχει? Θες 5 λεπτά, θες μισή ώρα. Θέλεις, ξέρω εγώ, έτσι, θέλεις. Εγώ θα το αναβάλω για κάνα χρόνο. Δηλαδή, πότε το θέλετε? Αν το κάνεις 6 μήνες, αν δεν προλαβαίνεις, του χρόνου. Αποκλείεται να κάτσω να το κάνω. Θα πάω διακοπές, δεν θέλω να κάτσω να το κάνω. Και τι να κάνω, να βάλω τα όρια? Ενώ έρχεται ώρες που λέει, το θέλω σε μία εβδομάδα και έχω αυτούς τους 3 μουσικούς. Λέω τώρα ένα ακραίο, γιατί εντάξει, μπορεί να βρεις και ένα μουσικό παραπάνω ή ένα παρακάτω.
Οπότε αμέσως σκέφτεσαι τι θα κάνω με ένα κόρνο και μια άρπα, καταπληκτικό. Και έχεις λύσει καταρχάς όλο το πρόβλημα του τι και πώς και ξεκινάς από το Β. Αυτό το λέω για τη σχέση των ορίων. Εκεί λοιπόν τη βραδιά μου λέει: Έξι αύριο στο στούντιο. Το οποίο είναι καταπληκτική μουσική τώρα, φαντάσου, που πρώην Σοβιετική Ένωση και αυτά, με τρομερές σπουδές. Και κάθομαι τη νύχτα, είχα τα πεντάγραμμά μου και φτιάχνω το θέμα. Δηλαδή, φανταστείτε, έκανα 4 σελίδες, 5 για έγχορδα. Ζήτησα και έναν παίζει τάρα, ένα όργανο παραδοσιακό. Αυτό έναν παίζει κρουστό και μία ντουντούκ, αν θυμάμαι. Έρχονται όλοι. Και φεύγω. Δουλεύω τη νύχτα. Έκανε κρύο, φρικτό. Είχα μπει μέσα εκεί πέρα που ήταν τα ρούχα και είχα χωθεί ανάμεσα σε κάτι γούνες για να πιστέψω. Και έγραφα. Φεύγω 6 που τελείωσε το γύρισμα. Πάμε στο ξενοδοχείο. Πέφτω, ξέρω, κοιμάμαι. Στις 12 πρέπει να είμαι στο στούντιο. 12-4 ήταν το στούντιο και μετά θα έφευγα για το αεροδρόμιο. Και πάω στο στούντιο, ξύπνησα με 1.000 ζόρια, όπως και σήμερα, και φτάνω, ναι, γιατί όταν ήρθα στη Θεσσαλονίκη έχει και τα πολύ ωραία μπαρ. Και φτάνω στο στούντιο απ' έξω και ακούω μια μουσική που μου ήταν οικία πάρα πολύ. Ήταν αυτή που είχα κάνει τη νύχτα. Την οποία είχαν πάρει αυτοί, είχαν φωτοτυπήσει αυτά, γιατί τους τα είχα αφήσει το πρωί σε 6 ώρα φωτοτυπίστε τα και είχαν πάει από τις 3.30 και κάναν πρόβα. Οπότε φτάνοντας εγώ εκεί, θυμάμαι τώρα τι ώρα έπρεπε να είναι, λέω τυχαία ώρες, και άκουγα καθώς ανέβαινα τα σκαλιά σε ένα χώρο που κάναν την ηχογράφηση, δεν ήταν καν στούντιο ηχογράφηση, ήταν εκεί που κάναν τις πρόβες. Και άκουσα αυτή τη μουσική. Μου έκανε περίεργο και μετά έρθει ο σκηνοθέτης και αποτέλεσμα, το κάναμε και πιο αργά και πιο γρήγορα, γιατί ακόμα δεν είχαν τελειώσει τα γυρίσματα. Πολλές φορές, όπως και στην τηλεόραση, που δεν μπορείς να κάνεις με κλικ και όλα αυτά που λέμε και να είναι ακριβώς τα δευτερόλεπτα και οι διάρκειες και έτσι και αλλιώς, που είναι πολύ ωραίο επίσης περιορισμός για μας, τους μουσικούς. Κάνεις ένα θέμα για τηλεόραση που είναι, για παράδειγμα, ξέρεις ότι είναι αυτοί οι 5 χαρακτήρες, ή όπως έκανα τώρα για αυτή την ταινία, ήξερα ότι χρειάζεται μια σκηνή που έχει ένα χορό, για παράδειγμα, ένα έτσι θέμα. Είχε κάποιες σκηνές πιο σκοτεινές και τα έγχορτα να κάνουμε 5. Δηλαδή, γράψαμε καμιά 2 ώρες και μετά τους λέω γεια σας και φύγανε και αυτοί για το σπίτι τους και εγώ για το. Γιατί είχε γίνει η δουλειά. Είχε γίνει δηλαδή όλα αυτά τα οποία χρειαζόντουσαν από εκεί. Και εν συνεχεία πάνω σε εκείνα έγινε editing στην Αθήνα και στο Παρίσι για να προσθεθούν και άλλα όργανα. Αλλά είχα τον όγκο, είχα ένα τεράστιο όγκο που χρειαζόταν για κάποιες συγκεκριμένες σκηνές. Και είχα επίσης και την ιδέα, που σημαίνει ότι είχα γλιτώσει, δηλαδή είχα μέσα σε αυτή την πίεση τη φοβερή των 5 ώρων, πόσες ώρες έκατσα εκεί, 4-5, είχα βρει τα θέματα, είχα βρει όλη την ουσία, ας πούμε. Γιατί ήμουνα σε πίεση μεγάλη και το μυαλό δούλευε με διπλάσιες στροφές. Αυτά. Αν ήθελες να πάμε στον ήχο, θα μπορούσαμε να δούμε τους τίτλους αρχής. Μπράβο. Για τον ήχο, επειδή είναι εδώ μαζί μας, ή μάλλον ήθελα να έχει έρθει, θα μπορούσε και να ανεξάρτητα από αυτό, αλλά έχω ετοιμάσει για να μιλήσουμε λίγο για τον ήχο. Ή να σας μιλήσω πριν 1 λεπτό μόνο, το στάδιο του ήχου. Είπαμε, ο ήχος είναι μέρος της μουσικής, έτσι. Δεν είναι κάτι άλλο. Όπως είναι, ξέρω εγώ. Καταρχάς, τίποτα δεν είναι αποκομμένο από κάποιο άλλο. Όλα οι παράγοντες, αυτό είναι το ωραίο σε αυτή την τέχνη του κινηματογράφου και του θεάτρου. Είναι συναντώνται οι τέχνες και αλληλοσυμπληρώνονται. Ο ήχος όμως είναι ο κύριος συνεργάτης της μουσικής. Δηλαδή, το sound design που λέμε. Είναι μέρος της μουσικής. Και πρέπει να έχεις πολύ καλή συνεργασία εκτός από το σκηνοθέτη, που είπαμε να υπάρχει αυτή η σχέση της αμοιβαίας εμπιστοσύνης, και με τον sound designer. Γιατί πολλές φορές το sound design σου γεννά ιδέες για να προχωρήσεις στη μουσική και το ανάποδο. Τι πράγμα? Ακριβώς, ναι. Υπάρχει λοιπόν ένα μικρό απόσπασμα από την ταινία, που μάλλον είναι η έναρξη, είναι η τίτλη, πριν τους τίτλους, ή οι τίτλοι, που είναι 1 λεπτό ακριβώς, 1 και 15 δευτερόλεπτα, το οποίο θα άξιζε να δούμε και να το σχολιάσουμε εσείς, δηλαδή,
που είναι από το ράφτη την ταινία της Σόνιας Λίζας Κέντερμαν, που ήρθε και μας τίμησε εδώ, που είχαμε την ιδανική συνεργασία από την αρχή. Λοιπόν, το βάζουμε. Κάτσω κι εγώ. Όχι, είμαι μια χαρά. Πάει στην κυρία το χειροκρότημα επίσης και στην Περσεφόνη Μιλιού, που ήταν η sound designer της ταινίας. Αλλά πάντα συνεργασία και από πάνω είναι η Σόνια που μας συνδέει. Απλά να σημειώσω ότι η συγκεκριμένη ταινία έχει βραβευτεί με το βραβείο Ήρης πρωτότυπης μουσικής το 2022 και στο Φεστιβάλ της Βαλένθια επίσης. Ναι, ναι. Έχουμε πολύ... μου εξασφάλισε 2 βραβεία εδώ. Ναι. Εδώ τι βλέπουμε λοιπόν? Βλέπουμε την ιδανική συνεργασία μεταξύ ήχου και μουσικής. Έτσι. Και του editor και του monteur που επίσης. Δηλαδή, γιατί εδώ ο monteur, δηλαδή, εντάξει, θα ήταν δράμα να γίνει αυτό ακριβώς με τα κλικ, μόνο με τα κλικ και να είναι. Δηλαδή είχαμε την ευκαιρία και στο μοντάζ να γίνουν οι μικρές τελειοποιήσεις ακριβώς ώστε να πέσουν τα πράγματα μαζί. Άρα λοιπόν έχουμε υπό την καθοδήγηση της σκηνοθέτης μέσα στο editing room τον μοντέρ, τον sound designer και τον συνθέτη και οι 4 μας για να γίνει αυτό. Ναι. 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 Από όταν ξεκινήσαμε να μιλάμε. Ξέρω, ναι. Και για τη μουσική και για το sound design και για το μοντάζ. Να απαντήσω. Με τον Νίκο όταν βρεθήκαμε... Καταρχάς, να πω και εγώ τώρα το δικό μου. Που είναι ότι από μικρή εννοείται ακούω τις μουσικές του Νίκου. Και όταν συζητούσαμε με τον παραγωγό ποιος θα είναι ο μουσικός, έλεγα διάφορα άλλα ονόματα. Και μου λέει... Και γιατί όχι τον Νίκο Κυπουργό? Λέω, μα καλά, βέβαια, αυτό είναι το απόλυτο για αυτή την ταινία. Αλλά, παπά, σιγά να μην έρθει. Και μία εβδομάδα μετά ήμασταν με τον Νίκο και καθόμασταν και συζητούσαμε τα πάντα. Η συζήτηση ξεκίνησε από το ποιος είναι ο ήρωας και ποιοι είναι οι ήχοι του μυαλού του. Αυτή ήταν, θυμάσαι, αυτή ήταν η αρχική μας, ας πούμε, αναζήτηση. Και σιγά σιγά οδηγηθήκαμε, αλλά... αυτό που λέει ο Νίκος είναι και απ' την άλλη ότι εάν δεν ήταν ο Νίκος να έχει αυτές τις ιδέες, δεν θα ήταν έτσι το μοντάζ, δεν θα ήταν έτσι το sound design. Δηλαδή όλοι μαζί συνεργαστήκαμε με κάθε λεπτομέρεια. Και το δημιουργήσαμε μαζί. Ήταν όλο αυτό. Ναι. Ναι. Ποιος? Πάνω σε αυτό ακριβώς. Πριν είπατε ότι το καλύτερο είναι να συνεργάζεται ο συνθέτης με τον σεναριογράφο σκηνοθέτη από την αρχή. Ναι. Πόσο αρχή? Το ιδανικό, σας είπα, στην περίπτωση ας πούμε, του Δραπέτη δεν είναι αυτονόητο. Καταρχάς, αν μιλήσουμε για τη βιομηχανία του κινηματογράφου, που είναι κάτι
άλλο που αξίζει κάποια στιγμή να δούμε ότι το σινεμά είναι μια, έτσι, δεν είναι ένα φτηνό, δεν είναι ένα σπορ, έτσι, είναι ακριβό σπορ. Που σημαίνει ότι πρέπει να έχεις μια εξάρτηση από άλλους παράγοντες, έτσι, οικονομικούς κλπ. Συνήθως, όπως σας είπα, έρχεσαι στο τέλος καλύτερο μουσικός, όταν δεν... Εδώ πέρα έχουμε την τύχη και σε κάποιες συνεργασίες, και ειδικά και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, ο σκηνοθέτης αναζητά τους συνεργάτες του έγκαιρα. Όπως να έχει κλείσει το διευθυντή φωτογραφίας πριν το γύρισμα, πολλοί σκέπτονται και σήμερα ότι και ο μουσικός μπορεί να έχει, τόσο ώστε να έχει περισσότερο χρόνο καταρχάς για να δουλέψει, να μπει στη διαδικασία και να γίνει αυτό που είπα πριν, δηλαδή αν εμπιστευτεί ο μουσικός, ο σκηνοθέτης το μουσικό, μόνο όφελος μπορεί να έχει, γιατί αν ο μουσικός, είπαμε, δεν... το είπα πριν, μην ξαναλέω τα ίδια. Ναι. Έχουμε μόνο όφελος, γιατί έχουμε την τέλεια αλληλοσυμπλήρωση, δεν ξέρω πώς να το πω. Και υπάρχουν πάρα πολλά να κάνει η μουσική υπόγεια μέσα σε μια ταινία. Ή να μην κάνει. Όλα είναι νόμιμα. Υπάρχουν σκηνοθέτες που χρησιμοποιούν, ο Woody Allen, όλο κάνει επιμέλεια. Μια χαρά. Νόμιμο. Εντάξει, κρίμα είναι για το αυτό. Αλλά δεν χρειάζεται κιόλας σε κάποιες ταινίες απαραίτητος. Επίσης, η σιωπή, παιδιά, επειδή λέγαμε. Τώρα εδώ πέρα, μπαπ, γίνεται μια σιωπή, αν προσέξετε. Και ακούγονται κάτι ελάχιστη ήχη. Αυτή είναι κάτι ήχη του επίπεδου. Ένα μουσικό πριόν που θα μπορούσε να είναι ένα βιολί, αρμονική, κάτι για να κάνει το. Που κάνει το ψαλίδι, δεν θυμάμαι. Είναι ένας μουσικός ήχος, ένας φυσικός ήχος, ένα κάτι ανακατεύονται, αλληλοσυμπληρώνονται και συναντώνται και γίνεται. Οι ρυθμοί το ένα το άλλο. Έχει πάρα πολλή δουλειά αυτό το 1 λεπτό. Η σιωπή είναι ό,τι πιο σημαντικό στο σινεμά, γιατί η σιωπή είναι μπορεί να είναι όχι ό,τι πιο σημαντικό, πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας, γιατί η σιωπή μπορεί να είναι εκοφαντική. Δηλαδή τι γίνεται, σταματάει. Πώς υπογραμμίζεται αυτό που θα λεχθεί ή αυτό που θα δω αμέσως μετά τη σιωπή. Άρα λοιπόν εγώ τώρα με τον σεναριογράφο ή με τον σκηνοθέτη που είναι το συνδροiδιό, λέω εδώ πέρα θα κάνω ένα... Αυτό αν το ξέρει από πριν, αυτό μπορεί να το εκμεταλλευτεί. Το ξέρει, δηλαδή είναι χρήσιμο να υπάρχουν κάποια πράγματα από την αρχή. Αυτός ο χάρτης της μουσικής να είναι εν γνώση των συντελεστών που έχουν να κάνουν με το χρόνο, γιατί αυτό είναι και η μνήμη, η δύναμη στη μνήμη και το άπλωμα. Κάτι που πήγε ο φίλος μου να με ρωτήσεις. Έχει. Έχουμε το μικρόφωνο μπροστά. Δεν σας πειράζει να πάρουμε την ερώτηση από τον κύριο μπροστά και μετά Ποιος, πού, ναι. Ναι, τι μπορεί να γίνει, ας πούμε, όταν γράψεις μια μουσική για μια ταινία, για μια σκηνή και δεις τη σκηνή και είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δηλαδή, και δεις κάτι διαφορετικό. Όταν δεις την ταινία. Βασικά η ερμηνεία του ηθοποιού. Ναι. Πώς είναι ο μουσικός όταν θα πάρει μια παρτιτούρα και θα την ερμηνεύσει διαφορετικά. Και από αυτή την ερμηνεία να επηρεαστείς μουσικά και να γράψεις μουσική. Εννοείς ότι έχω γράψει μουσική πριν δω ακόμα την ταινία, την ώρα που έχω το σενάριο. Μπορεί, ας πούμε, και μετά βλέποντας το γύρισμα να αλλάξει. Να αλλάξει γνώμη, ναι. Γνώμη. Υπάρχουν άπειρα παραδείγματα που λένε ότι αυτό είναι όχι μόνο νόμιμο, αλλά είναι και ίσως πολύ σημαντικό. Ας πούμε από την ιστορία του Hollywood, ο Max Steiner δεν ήθελε να διαβάσει σενάριο. Έλεγε δεν θέλω, καταρχάς δεν προλάβαινε, με έκανε 20 ταινίες το χρόνο. Και έλεγε: εγώ θέλω να τη δω έτοιμη, παιδιά, γιατί όσες φορές έχω διαβάσει και έχω σκεφτεί, μετά όταν βλέπω την ταινία αλλάζει τελείως. Οπότε μην μου δείξετε, μην μου δώσετε σενάρια, μην μου πείτε τίποτα. Ποιος είναι ο τάδε, πόσα λεφτά έχει, τόσα. Ωραία. Λέω ναι, αλλά θα τη δω στο τέλος. Και πήγαινε. Εγώ είμαι αυτός. Ή εσύ. Ναι. Και πήγαινε και την έβλεπε τελειωμένη. Γιατί σου λέω: χάσω χρόνο τώρα για κάτι το οποίο μπορεί να αλλάξει τελείως η γνώμη μου μετά. Αλλά το τελικό αποτέλεσμα πολλές φορές απέχει ακόμη και για τον ίδιο το σκηνοθέτη. Έτσι, γιατί έχει σκεφτεί, έχει αλλάξει, έχει προσθέσει κάτι. Ή, εν πάση περιπτώσει, αν όχι για το σκηνοθέτη που έχει οραματιστεί όλο το. Πάντως, οι συνεργάτες μόνο τότε έχουν την αίσθηση του. Εκτός από τους βασικούς, έτσι. Και οι ηθοποιοί πολλές φορές εκπλήσονται όταν βλέπουν μια ταινία. Οπότε, ναι, είναι καλό να έχουμε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι
Όπως ας πούμε για τις περιπτώσεις που χρειάζεται ο μουσικός για τα γυρίσματα. Εδώ είναι σκηνοθέτες οι οποίοι θέλουν τη μουσική και τη βάζουν για να δώσουν κλίμα και στους ηθοποιούς. Φελίν το έκανε, πολλοί το κάνανε. Νίκο μου, καλέ, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση λίγο πιο φιλοσοφικό, δημιουργική, όχι τόσο στα πρακτικά. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν 3 ή 4 ή 5 μουσικές σου, τις οποίες από τότε που τις άκουσα δεν τις ξέχασα ποτέ. Δηλαδή, στην προβολή του Ρωμ ήμουνα εδώ. Μπορώ να τραγουδήσω όλο το τραγούδι. Παιδάκι ήσουνα. Τέλος πάντων. Ας πούμε, μετά την εφηβεία. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το ερωτικό θέμα από το Blackout. Μπορώ να το τραγουδήσω τώρα, από την πρώτη στιγμή που το άκουσα. Το ίδιο και με τη μουσική για το Γυάλινο Κόσμο. Όπου επίσης αυτό που έκανες τώρα στην ταινία της Σόνιας, να πούμε, ότι το έχεις κάνει τότε με τη γραφομηχανή. Ναι. Έτσι. Το οποίο έχει γίνει και στο Atonement μετά. Δεν ξέρω αν αυτός ο άνθρωπος είδε τη δικιά σου τη μουσική και το έκανε. Όπως επίσης τα ανανουρίσματα κτλ. Τότε παλιά θυμάμαι, είχα σε μια κουβέντα με τον συνάδελφό σου Δημήτρη Παπαδημητρίου. Είχαμε συζητήσει για τις διάσημες κλασικές μουσικές. Η Πέμπτη του Μπετόβεν και τα λοιπά, διάφορες όπερες. Και είχε πει τότε ο Δημήτρης ότι, ξέρετε, λέει, αυτό το πολύ απλό του να φτιάξει μια μελωδία η οποία είναι διαχρονική στους αιώνες είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Με την έννοια ότι είναι κάπως, πέρα από την έμπνευση, είναι αποτέλεσμα πολλών πραγμάτων και πολλών ακουσμάτων. Εγώ αυτό που θέλω να σε ρωτήσω, επειδή καλός ή κακός είσαι μέσα στους ανθρώπους που αυτές οι μουσικές μου μείναν στο κεφάλι χρόνια και χρόνια. Τι είναι αυτό η κουλή μαγεία που παθαίνει ένας μουσικός και βγάζει μια μελωδία η οποία μένει για πάντα σε κάποιους ανθρώπους? Και επίσης εσένα ποιες μελωδίες, δηλαδή, πώς γίνεται αυτό, δεν σου μένουν και εσένα μελωδίες που έχεις ακούσει? Βέβαια. Αλλά τώρα αυτό που με ρωτάς είναι ό,τι πιο ανεξήγητο. Αν είναι δυνατόν δεν μπορεί να απαντήσει κανείς σε αυτή την ερώτηση. Και μάλιστα, επειδή είχα πρόσφατα μια τέτοια κουβέντα, η στιγμή της περίφημης έμπνευσης είναι το πιο ανεξήγητο. Δηλαδή έχουν γραφτεί χιλιάδες βιβλία για τα στάδια που δουλεύεις, για το πώς γράφεις, πώς ενορχιστρώνεις, πώς πας στο στούντιο. Να μιλήσουμε για το στούντιο, να προλάβουμε. Πώς, ξέρω εγώ, οι σπουδές, όλα τα στάδια, τα οποία είναι συνειδητά. Αλλά η στιγμή που σου έρχεται κάτι διαφεύγει από κάθε... Δηλαδή, κανένας ποιητής, ζωγράφος, συνθέτης, μυθιστοριογράφος, συγγραφέας κλπ. Δεν μπορεί να εντοπίσει τη στιγμή εκείνη. Δεν ξέρω, υπάρχει μεγάλο και υπάρχουν βιβλία πάνω σε αυτό. Πολλών. Που λένε το μυστήριο της δημιουργίας κλπ. Δηλαδή, είναι ένα κενό το οποίο είναι πολύ ωραίο γιατί προστατεύει αυτό το μυστήριο. Τελικώς η τέχνη ανήκει και στην... Έτσι, όπως και η επιστήμη, όταν μιλάει για το σύμπαν, είναι ευτυχώς κάτι που μας διαφεύγει. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάνεις αριστουργήματα επειδή σου διαφεύγει. Εγώ έχω τη συνήθεια να έχω δίπλα στο κομμωδίνο μου πάντα ένα. Γιατί οι καλύτερες ιδέες μου έρχονται ή μόλις ξυπνήσω ή πριν κοιμηθώ για κάποιο λόγο, ή τη νύχτα που ξυπνάω. Επίσης, στο αμάξι έχω πάντα το πεντάγραμμο με το μολύβι και τη γόμα που σας έλεγα. Γιατί σου έρχεται κάτι στο φανάρι. Ανεξήγητο τελείως. Γιατί σου έρχεται στο φανάρι αυτό το πράγμα? Δηλαδή, σου έχουν έρθει πράγματα. Επίσης, σου έρχεται πολύ περισσότερο όταν είσαι υποπίεση. Σε αυτό βοηθάει το σινεμά. Παιδιά, αν δεν υπήρχε το σινεμά, που έχω κάνει πόσες 70 ταινίες, θα είχα γράψει ίσως το 1/10 της μουσικής που έχω γράψει. Δηλαδή, γιατί αυτό σε πιέζει και σου γεννάει την όρεξη να κάτσεις και να γράψεις. Εντάξει, μπορώ να λέω και ψέματα, γιατί μπορεί να είχα άλλες ανάγκες και να είχα γράψει περισσότερες όπερες, ας πούμε, που έγραψα 3-4 στη ζωή μου. Που αγαπάω πολύ το μουσικό θέατρο εννοώ. Αλλά δεν ξέρω, νομίζω ότι η πίεση προκαλεί. Και πάντως το τι είναι καλό και τι δεν είναι, αυτό το ξέρεις μετά. Δηλαδή, τη νύχτα στα καμιά φορά και ξυπνάω το πρωί και λέω: Πω Παναγία μου, τι κακό όνειρο είδες, τι βλακία είναι αυτή που έγραψες. Και ξαφνικά κάποια από αυτά, άσχετα, έχουν πιάσει τόπο. Και ή συνδέονται με κάτι που κάνεις εκείνη την εποχή γιατί το κουβαλάς και είσαι σε μια πίεση και σου βγαίνει εκείνη τη στιγμή, ή δεν συνδέονται. Και από πώς το κρατάς έτσι κάπου. Κάτι κάνεις. Ναι, έχουμε μια ερώτηση εδώ πέρα. Χαίρετε. Ο Jordan Peele, ο σκηνοθέτης ο Αμερικάνος, είναι νέος. Λέει ότι η διαφορά από μια κομμωδία και ένα θρίλερ είναι η μουσική.
Και ένα θρίλερ. Ναι, είναι η μουσική. Το οποίο, ας πούμε, όταν ένας σκηνοθέτης έχει φροντίσει να έχει μία σεκάνση, μία σκηνή η οποία δέχεται μουσική όπως αυτό που είδαμε, θα μπορούσαμε, ας πούμε, να ξεκινάει αυτή η ταινία που ξεκινάει ευχάριστα, να είναι μέσα στο άγχος, ας πούμε. Ναι, δεν είναι μόνο μία κομμωδία αυτό που είδαμε. Όχι. Αλλά σε βάζει σε ένα άλλο Ναι. παραπλανά. Έχεις εκεί την ευκαιρία να δώσεις το mood, ας πούμε, το μουσικό. Ναι. Σε πιο λεπτά πράγματα, σε πιο μικρές συναισθηματικές καταστάσεις που θέλεις να μιλήσεις, πώς αναπτύσσεις γλώσσα με τον σκηνοθέτη και τελικά εμπιστοσύνη για να μιλήσετε για αυτά τα πράγματα? Μπράβο. Πολύ ωραία ερώτηση. Καταρχάς, αυτό που παίρνω την πρώτο σκέλος, αν και είναι ενιαία, αλλά πάντως, ότι η μουσική πολλές φορές έχει ρόλο πλανητικό. Και είναι πολύ ωραίο αυτό. Δηλαδή έχει πολλά επίπεδα. Και η συζήτησή σου με τον σκηνοθέτη είναι ακριβώς αυτή. Γιατί εδώ πέρα δεν χρειάζεται να προδώσουμε κάτι. Ξεκινάμε έτσι, μετά όμως μπορεί να έχουμε δράμα πιο πέρα. Και το ανάποδο. Πολλές φορές είναι. Και η μουσική, όχι μόνο δεν είναι ωραίο να προδώσει, αλλά πηγαίνει προς αυτή. Δηλαδή μπορεί να το εντείνεις μέσα από τη μουσική. Η μουσική μπορεί να απαλύνει μια σκηνή που σου βγήκε, που ξεκίνησες να τη θέλεις αγωνιώδη και θέλεις να είναι λιγότερο ή περισσότερο. Με λίγο σπρώξιμο οδηγεί και μπορεί να είναι και κωμικό αυτό, αν θέλεις. Δηλαδή, μπορεί να το κάνεις και σε μια κομμωδία, δηλαδή, και να σε πάει κάπου και μετά να ισχύει κάτι άλλο. Η μουσική, δηλαδή, έχει πάρα πολλά που μπορεί να κάνει για να αλλοιώσει με έναν τρόπο την εικόνα. Αυτό είναι η καλή συνεργασία. Και αυτό ρωτάω. Με το σκηνοθέτη. Αυτό το κάνεις στη φάση που συζητάς πια πάνω στην ταινία τι μπορεί να γίνει. Και εκεί παίζεις κάποια θέματα, συζητάς για το ύφος. Εδώ πέρα δεν θέλουμε να βαρύνει Νίκο, ας πούμε, επειδή θα πεθάνει, δεν χρειάζεται να γίνει. Αλλά, ας πούμε, εκεί που ο πατέρας, ο Θανάσης Παπαγεωργιού, έχει πλέον πεθάνει, ακούγεται ένα κλαρινέτο, για παράδειγμα, που έχει συνδεθεί με εκείνον. Ναι. Ναι, που σημαίνει εδώ πέρα έχουμε την απουσία. Βέβαια αυτό το υποστηρίζει και η εικόνα έτσι κι αλλιώς μέσα στο έργο. Αλλά θέλω να πω, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι η μουσική να πάει με κόντρα ή να υποκαταστήσει έτσι, το λόγο ή την εικόνα. Να πάει δηλαδή και αλλού. Επίσης το πού μπαίνει και πού βγαίνει μια μουσική, παιδιά. Πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αν μπει 3 δευτερόλεπτα πριν και συνδέσει με την προηγούμενη, μπορεί να σε βάλει σε ένα... αν καθυστερήσει λίγο τη μουσική να αντιδράσει σε αυτό που είδαμε. Και η μουσική δεν πρόλαβε ακόμα. Τώρα το πήρε χαμπάρι. Και μπαίνει. Έχει άλλη λειτουργία. Όταν είναι κάτι ρυθμικό που γίνεται πάνω στο καρέ ή όταν είναι κάτι το οποίο ενώνει δύο καταστάσεις ή ο απόϊχος μένει... Έχει σημασία μεγάλη και αυτό, εμένα, το στάδιο του editing και της μουσικής στο μοντάζ είναι από τα πιο σημαντικά και τα πιο ενδιαφέροντα. Εκεί χρειάζεται χρόνος, ναι, και πρέπει να δοκιμάσεις και λίγο πριν, και λίγο εκεί, παρότι ξέρεις ακριβώς το timing. Έχεις βάλει αυτό για εκεί, για το 10 είναι εκείνο, για το 20 είναι εκείνο. Θυμήθηκα και μια ιστορία με τον Νίνο Ρώτα, αν προλάβουμε στο τέλος. Ναι. Ο Άκης. Να το φέρω. Όχι. Να πω εγώ που έχω το μικρόφωνο. Ναι. Ευχαριστώ. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω εγώ είναι πιο σχετικά με την ψυχολογία του συνθέτη. Εμένα αυτό που με τρομάζει πιο πολύ είναι μια λευκή σελίδα, η αρχή, ο λευκός καμβάς. Ήθελα να ρωτήσω πώς οι περιορισμοί σίγουρα βοηθάνε ένα μουσικό, αλλά όταν έχεις μια λευκή σελίδα και πρέπει να αρχίσεις να γράφεις, εγώ προσωπικά, ας πούμε, αρχίζω και αμφισβητώ τον εαυτό μου, δεν ξέρω αν είμαι αρκετά καλός. Υπάρχει αυτό γενικά, το έχετε βιώσει και αν ναι, πώς το αντιμετωπίσετε? Αυτό, φίλε, δεν θα φύγει ποτέ. Άρα είναι μια ζωή. Ναι. Αν φύγει κάτι, έχεις αρχίσει πλέον και λιγάκι... Εμένα πάντως ο τρόμος μπροστά στη λευκή σελίδα δεν έχει φύγει ποτέ.
Ναι. Ναι, μιας και λέμε γι' αυτό και σε αυτό... Ναι, ναι. Sorry. Ναι, εγώ. Προηγούμενα. Εγώ πάντα έτσι αναρωτιέμαι, γιατί αγαπώ πολύ και τη μουσική, όσο και τον κινηματογράφο περίπου. Ναι. Αν τα βλέπω πολύ στενά δεμένα αυτά τα δύο, έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, είναι η έννοια του χρόνου. Το ξέρουμε, το έχουμε συζητήσει. Ναι. Αν το μοντάζ, ας πούμε, στη δικιά σου την περίπτωση, όχι γενικά, έτσι, στη δικιά σου τη δουλειά, ας πούμε, αν ο ρυθμός μάλλον μιας σκηνής, μιας ταινίας, ας πούμε, μπορεί να αποτελέσει έναυσμα για σένα. Και μιλάμε για την κατάσταση που δεν έχει ξεκινήσει από το σενάριο, αλλά έχει ξεκινήσει κάποια στιγμή, εν πάση περιπτώσει. Ναι. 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 Δηλαδή η εικόνα και ο ρυθμός μιας σκηνής μπορεί να είναι ένα έναυσμα. Γιατί συνήθως έχουμε αυτούς τους δύο ρυθμούς που συγκρούονται. Εννοείς ο μουσικός με τον του μοντάζ. Ναι, ή συμπίπτουν. Ή συγκρούονται, ανάλογα. Στο Ραν, ας πούμε, έχουμε τη σκηνή της Μεγάλης Μάχης που έχει... Δηλαδή, πας αντιστικτικά, όπως είπα, πολλές φορές. Μπορεί να πας τελείως κόντρα σε αυτό που βλέπεις. Αλλά... Εσύ το αξιοποιείς, έτσι. Στο τέλος. Ναι, πολλές φορές. Και πάντα στη συνεργασία με το σκηνοθέτη και το μοντέρ. Αλλά σε μια καλή συνεργασία προϋποτίθεται ότι κάποια πράγματα τουλάχιστον θα δοκιμαστούν. Αν εννοείς δηλαδή το να πας κόντρα, να πας αντιστικτικά, ο ρυθμός δηλαδή. Υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα. Όχι απαραίτητα. Εννοώ πιο πολύ ότι ξεφεύγουμε από το νοηματικό της σκηνής και πάμε με τη φόρμα της σκηνής. Δηλαδή με το ρυθμό της. Επίσης. Με αυτό που παράγει ως φόρμα η σκηνή. Που έχει να κάνει με αυτό που είπα, το δομικό στοιχείο. Που το ίδιο ακριβώς θέμα έχει ο μοντέρ. Την κατανομή μες στον χρόνο. Βέβαια, ο σκηνοθέτης έχει από πριν αποφασίσει το μοντάζ. Αλλά ένας δημιουργικός σκηνοθέτης και σε συνεργασία με τον μοντέρ και τον μουσικό του μπορεί κάλλιστα να κάνουν μια αντιμετάθεση. Ας πούμε αυτό το παράδειγμα που είπα πριν, ότι εγώ, ρε παιδιά, αυτό θα έπρεπε να προηγηθεί για να μπορέσει να προετοιμαστεί, για να ακουστεί, να κάνεις το link, να παίξεις με τη μνήμη του θεατή. Άρα αυτό μπορεί να συμβεί επαγαθό της ταινίας και με τη σύμφωνη πάντα έτσι, του σκηνοθέτη και του μοντέρ. Έχει συμβεί αυτό. Για μένα είναι πάρα πολύ σπουδαία η στιγμή αυτή. Είναι πάρα πολύ δημιουργική η συνεργασία στο τελευταίο αυτό στάδιο που είναι το μοντάζ και ο ήχος. Για το στούντιο δεν είπαμε. Πόσο χρόνο έχουμε? Όχι, δεν προλάβω. Επειδή αφορά όλους τους νέους, διότι έχουν αλλάξει τα πράγματα. Ήταν και μια ερώτηση που μου είχε πει ο Χρήστος, ότι πώς αλλάξαν τα πράγματα τα τελευταία χρόνια. Που ασχολείσαι με το... και για το θέατρο να πούμε δύο κουβέντες, γιατί όλη η μουσική του σινεμά αγαπάνε και το θέατρο, σίγουρα, και είναι αρκετά συγγενές, οπότε να πούμε για τις διαφορές. Αλλά το στούντιο έχει το εξής, παιδιά. Είναι μια ευκολία που... Εγώ είμαι υπέρ της τεχνολογίας 100%. Είναι χρήσιμο να έχουμε και το home studio και όλη την τεχνολογία συνολικά, το κομπιούτερ, είπαμε και. Γιατί έτσι μπορώ να ακούω. Εγώ, ας πούμε, παίζω στο πιάνο το θέμα. Δηλαδή, ή πρέπει να το περάσω στο φινάλε και μετά να το ακούσω μια φρικτή συνθήκη. Απεχθάνομαι τον ήχο. Δηλαδή, δεν θέλω να τα ακούω. Θέλω να τα ακούω έτσι όπως τα έχω μέσα στο κεφάλι μου. Μέσα στο κεφάλι μου τα ακούω ιδανικά. Με την καλύτερη ορχήστρα. Διευθύνει ο καλύτερος μαέστρος. Λάμπει το όμπο, η άρπα παίζει καταπληκτικά. Και μετά, άμα τα βάλει στο κομπιούτερ, δηλαδή, τι να δείξει στον άλλον. Καλύτερα να το παίξει το πιάνο, τουλάχιστον ένα φυσικό όργανο και κάπως. Που λέει ο λόγος. Αν έχεις ήδη την εμπιστοσύνη εννοώ. Υπάρχει λοιπόν ένας κίνδυνος στο στούντιο. Και δεν το λέω ειλικρινά ως ότι, πώς να το πω, ως συντηρητικά. Ότι να μην χαθεί ο φυσικός ήχος. Στο σινεμά δηλαδή είναι τόσο σημαντικό. Καλύτερα δεν έχω λεφτά, δεν θέλω ορχήστρα. Μπορεί να μου δώσει 3 μουσικούς. Ένα φλάουτο να παίξει εδώ πέρα και να ακούσει και ένα φυσικό.
Για να το κάνω αυτό, μπορώ να το κάνω σήμερα και σε 20 χρόνια θα μπορώ να κάνω ακόμη και ένα βιολί, ενδεχομένως. Αλλά είναι τόσο κρίμα να χάσω 6 ώρες μέσα στο στούντιο. Για να φτιάξω το βιολί και να το κάνω humanize και να είναι αυτό και το φλάουτο να ακούγεται έτσι και αντί να φωνάξω ένα φλαουτίστα που είναι και συνάδελφος στο τέλος να πάρει 100 ευρώ για να έχω αυτό το φυσικό ήχο. Σας βεβαιώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και κινδυνεύουμε να το ξεχάσουμε επειδή μπαίνοντας μέσα στην τεχνολογία και βλέποντας πόσο εύκολα πλέον μπορούμε να φτιάξουμε ένα φλάουτο, αφήνουμε το φλάουτο αυτό. Εγώ αρρωσταίνω, δεν θέλω να το ακούω αυτό το φλάουτο. Αυτό δεν σημαίνει ότι έχω δίκιο ή μήπως επειδή αυτό που λέω έχει να κάνει με τη διαχρονικότητα της μουσικής, μπορείτε να το ακούσετε σαν ότι δεν το λέω δηλαδή ως ο παλαιός, το λέω ως κάτι διαχρονικό. Πιστέψτε με, ναι. Εγώ σαν νέος συνθέτης συμφωνώ 100% και νομίζω ότι αυτό είναι το θέμα, γιατί όταν πας να κάνεις μια απομίμηση κάποιου πράγματος, αυτός είναι ο ορισμός του kitsch και δεν μπορείς να φύγεις από αυτό. Οπότε, ο ορισμός του kitsch. Ναι. Δεν μπορείς να έχεις ψεύτικο βιολί. Πάρ' βιολί. Ναι. Άμα δεν έχεις λεφτά για ορχήστρα, synthesizer. Ναι. Ακριβώς. Είναι άλλη ιστορία. Αλλά και πάλι ο synthesizer. Ας πούμε, ο Βαγγέλης Παπαθανασίου έκανε μουσική. Λέει, διάβαζα μια ανάλυση τώρα επειδή παρακολουθώ τι γίνεται. Λέει, αν είχε μια κανονική ορχήστρα, εφόσον η μουσική του είναι απλή, καθαρή κλπ. Αντί να έχει, ας πούμε, 1000 strings από κάτω που παίζει, δεν θα πρόοδιο. Δηλαδή δεν είναι ότι ξαφνικά επειδή είναι το synthesizer ότι δίνει κάτι πιο σύγχρονο. Είναι απλώς λιγότερο πλούσιο για το αυτή. Είναι πιο γρήγορα σε κουράζει. Είναι τόσο απλό. Και μιλάμε μεταξύ μας επειδή είμαστε στη μουσική. Ο μέσος ακροατής δεν θα το πάρει χαμπάρι. Έτσι κι αλλιώς θα πάρει χαμπάρι την κινηματογραφική μουσική ο μέσος θεατής. Σπάνια θα πάρει. Αν είναι οι ομπρέλες του Χερβούργου ή είναι ένα αριστούργημα του Ρότα, θα το πάρει με την πρώτη. Και δεν είναι εκεί το θέμα. Έλεγε ένας πάλι ο Μπέρναρ Χέρμαν, νομίζω ότι παιδιά, η μουσική είναι μία φορά θα την ακούσεις. Τώρα βέβαια έγιναν τα soundtrack, μπήκαν όλα στο YouTube, δεν ξέρω πού, και ακούς όλες τις μουσικές σου φορές θέλεις. Αλλά στην πραγματικότητα ο θεατής είναι προορισμένος να τα ακούσει μία φορά και εκεί πρέπει να λειτουργήσει. Δεν είναι λοιπόν το ζητούμενο να σου μείνει απαραίτητο το θέμα, αλλά πρέπει να λειτουργήσει εκείνη τη στιγμή. Και αυτό ισχύει και για όλες τις μουσικές του κόσμου, αν το σκεφτούμε. Δηλαδή στους αιώνες των αιώνων, όλοι αυτοί έγραψε 104 συμφωνίες ο Χάιντν. Ποιος άκουσε 2 φορές μία συμφωνία του Χάιντν εν ζωή? Ούτε ο ίδιος. Αλλιώς εδώ έγραψε 104 ο άνθρωπος. Άκουγε δηλαδή, το ζητούμενο δεν είναι να ανακατεύω πολλά. Πάντως, για να γυρίσουμε στο στούντιο, βρείτε μουσικούς, παιδιά, ζωντανούς, με 3 όργανα μπορεί να κάνεις αριστουργήματα. Αλλιώς, αν θέλεις μια μεγάλη ορχήστρα, συμβουλευτείτε φίλο μου εδώ πέρα, τον Αλέξανδρο, ο οποίος επειδή ακριβώς έχει συνείδηση της σημασίας, πήγε στην Πράγα και έκανε τη μουσική του με μια ορχήστρα εκεί. Υπάρχουν δηλαδή συμφωνικές που με ένα budget πιο, πώς να το πω, οικονομικό. Ναι, και κάτι άλλο, μπράβο που μου θύμισε. Κάτι άλλο, τι γίνεται με τα κλικ? Εντάξει, τα κλικ μπορεί και να τα κάνεις humanize και λοιπά που λέγαμε και να είναι πιο έτσι. Αλλά φανταστείτε ότι θέλω μια φράση για να παίξω αυτό το κλαρινέτ. Φωνάζω τον καλύτερο λοιπόν όμως και θα παίξει το κλαρινέτ. Θα το παίξει ελεύθερα. Θυμάμαι το. Κάνει ένα μικρό άνοιγμα, ένα μικρό κρεσέντο. Είναι μουσικό. Ανοίγει, κλείνει, είναι ελεύθερο. Μου το παίζει και έτσι, μου το παίζει και λίγο. Έχω ξαφνικά μια φράση χωρίς μετρονόμο. Απελευθερωθείτε από το μετρονόμο. Και επίσης όταν έχω 5 μουσικούς, που είναι μια τάση σήμερα, το βλέπω και στους φίλους μου, τους τραγουδοποιούς όλους, φωνάζουν πάνω στο στούντιο και έχουν ένα τραγούδι και ασχολούνται 50 ώρες. Εντάξει, δεν θέλω να τους κατηγορήσω, καλά κάνουν. Είμαι υπέρ της 50 ώρες. Εγώ δεν μπορώ να κάνω πάνω από 10 λεπτά. Κανένα από τα τραγούδια που έχω κάνει με τα μυστικά του δεν έχει πάρει πάνω από 10 λεπτά να ηχογραφηθεί. Γιατί είναι όλη η μουσική εκεί. Έχουν όλες τις νότες τους. Μπαίνουν και οι ταινίες. Η ταινία δεν είναι τόσο. Δηλαδή, φωνάζεις μια ορχήστρα άμα έχει budget και το κάνεις μέσα σε 3 ώρες. Και όλη η μουσική είναι σε 3. Να ρωτήσετε πόσες ώρες είχαμε κάνει ένα στούντιο μεγάλο. Μια μέρα και μετά μίξεις και επιμέρους editing κλπ. Όπου ήρθαν οι μουσικοί και παίζανε. Δηλαδή, όταν λέμε μια μέρα, φαντάζεστε ένα 6ωρο που σημαίνει ένα 4ωρο στην πραγματικότητα για να παίξει. Γιατί πόση ώρα θα κάνεις? Έχεις ένα τραγούδι.
Αν δεν έχει drums και μπάσο ηλεκτρικό και μπλα μπλα και έτσι και 1000 playback και 1000 δεν ξέρω τι και λοιπά, και πρέπει να έρθει ένας να παίξει εδώ και αύριο την άλλη εβδομάδα θα έρθει ένας από το αυτό για να βάλει τις κιθάρες. Θα δοκιμάσει κιθάρες, παίξει αυτή την κιθάρα, θα βάλει την άλλη κιθάρα. Και κάνουν 6 ώρες για να παίξουν την κιθάρα για ένα κομμάτι. Μετά οι drums, θα βάλουμε τα μικρόφωνα, δεν θα βάλουμε. Η μπότα, ξαναπαίξουμε αυτό να κάνει. Όντως μπορεί να κάνει 600 ώρες. Όταν όμως έχει ένα κουαρτέτο εχόρδων, πόσες φορές θα το παίξει? Κατάει 2 λεπτά η σκηνή και θα το παίξει 3 φορές, θέλεις 6 λεπτά, θα το παίξει 4 φορές. Τι άλλο να κάνεις, εκτός αν ψάχνεις και τους λες, παιδιά, έχω αυτό το θέμα, το τσέλο δεν ξέρω θα παίξει, μήπως παίξεις κάρτα μια, όχι. Τι γίνεται, άμα κάνεις έτσι μπορεί να κάνεις και 100 ώρες. Αλλά άμα είναι γραμμένα τα πράγματα και ξέρω τι θέλω και τα έχω παίξει κιόλας, δεν έχω την εμπειρία, ρε παιδί μου, για κορδέτα εχόρδων, αλλά το έχω ακούσει στο κομπιούτερ. Και τώρα θέλω αυτό να το ακούσω ζωντανά από ένα κουαρτέτο. Βρίσκουμε ένα κουαρτέτο. Εδώ στη Θεσσαλονίκη, να σας βρω εγώ. Που έρχονται και παίζουν και ξαφνικά απογειώνεται η μουσική. Εδώ ανοίγει, παίρνει μια ανάσα. Εδώ κάνει ένα κρεσέντο. Άντε να το κάνεις αυτό στο κομπιούτερ. Γιατί να το κάνεις αυτό στο κομπιούτερ? Άμα είναι να κάνεις αυτό στο κομπιούτερ, θα κάνεις κάτι άλλο. Θα κάνεις έναν ήχο ανήκουστο. Που δεν μπορώ να κάνω. Είναι μια ταινία για το μέλλον. Για το Ανδρομέδα. Και εκεί έχει έναν άλλο ήχο που δεν υπάρχει. Και έχω ανακατέψει το μουσικό πριόνι που λέγαμε πριν, που έπαιζε η Ρίτα σε αυτή τη σκηνή πριν, εδώ πέρα μέσα στην αρχή που ακούγεται ένα πράγμα, είναι ένα μουσικό πριόνι που κάνει έναν ήχο έτσι περίεργο. Σίγα το κατάλαβε κανένα, θα να πω ούτε εγώ το. Αλλά εκεί την ώρα έχει μια σημασία. Τέτοιοι λοιπόν υπάρχουν και συνθετικοί, οι παράξενοι που μπορεί να τους βάλεις σε μια. Αλλά όταν μιλάμε για μια. Με την κλασική έννοια μουσική που σαν αυτές που συζητάμε, ευρωπαϊκές και αμερικανικές, που είναι σε αυτό το χώρο που χρειάζεται μουσική, σας βεβαιώ ότι ένα σκέτο όργανο 1000 φορές προτιμότερο από μια ψεύτικη ορχήστρα. Αυτό. Και προλαβαίνουμε για το θέατρο από μια τάκα. Όχι. Υπάρχει μια ερώτηση εδώ πέρα. Όταν περιμένουν για ερωτήσεις, η Σκηνοδέλητα που θέλει να πει κάτι και έχουμε 4 λεπτά. Συγγνώμη. Αν δεν σας πειράζει. Αυτό, για τη μουσική, ναι. Το είπε πρώτα στην αρχή. Το είπα στην αρχή πριν έρθεις, ότι μπαίνει η μουσική, βγαίνει από την ψυχή του ήρωα, ναι. Λέει η μουσική αυτό που δεν λέει καμιά φορά ο ήρωας ή το συμπληρώνει με έναν τρόπο, ναι. Βγαίνει, έτσι πρέπει. Του όποιου ρόλου, εν πάση περιπτώσει. Είπαμε πολλά στην αρχή πριν. Ήθελα να σας πω, πριν που είπατε, πριν που μιλούσατε για τη συγγραφή στο πιάνο, γιατί και εγώ σαν πιανίστας μου αρέσει να γράφω στο πιάνο και μετά να το μεταφέρω στο χαρτί. Ναι. Δεν μπορώ ακόμα και ελπίζω στο μέλλον να κατευθείαν να γράφω στην παρτιτούρα και να προσθέτω τα υπόλοιπα όργανα. Οπότε φτιάχνω τη δομή μου στο κεφάλι στο πιάνο και μετά στη συνέχεια σκέφτομαι πώς θα μπορούσε να είναι το βιολί που να συνοδεύει, γιατί σκέφτομαι ταυτόχρονα τη σκηνή. Γιατί προσωπικά μου αρέσει να σκέφτομαι την εικόνα και μετά να γράφω τη μουσική. Ναι. Ή το ανάποδο, η μουσική και... Αλλιώς δεν γίνεται. Αλλιώς δεν γίνεται. Ναι. Οπότε ήθελα να ρωτήσω... είναι τρόπος αυτός να σκέφτεσαι την εικόνα, γιατί σε ένα σενάριο όταν σου λέει ο σκηνοθέτης ότι η ταινία είναι έτσι, δεν έχεις τίποτα, δεν έχεις ούτε... Δεν έχει γυριστεί ακόμα. Δεν έχει γυριστεί, δεν έχεις τίποτα. Έχεις μόνο την ιδέα. Μπορείς με αυτόν τον τρόπο, είτε στο πιάνο είτε με άλλα όργανα που γνωρίζεις, να γράψεις κάτι σαν προειδέα. Ναι, αμέ. Μα όλα είναι νόμιμα. Αν... είπαμε παράδειγμα, κάποιοι το θέλουν, αλλά εγώ προσωπικά μου αρέσει να έχω, και μπορεί και να αλλάξει όμως μετά αυτό. Αλλά μπορεί να σου γεννηθεί μια ιδέα από αυτό που φαντάζεσαι σαν εικόνα. Γιατί δύσκολα μετά σκέφτεσαι μια ιδέα και μένεις εκεί γιατί σ' άρεσε, αλλά η ταινία δεν θα είναι έτσι. Η ταινία είναι... θα το προσαρμόσεις ή θα το πετάξεις επίσης. Έχει συμβεί, ναι. Αλλά καλό είναι να έχεις προετοιμαστεί, έχεις κάποια εφόδια, έχεις κάποια πράγματα, γιατί μετά έρχεται πίεση. Και αν δεν σε
εμπνέει η πίεση, όπως σας είπα πριν, ότι σε απελευθερώνει, όπως όλα τα όρια, οτιδήποτε όριο σου βάζουν, σε απελευθερώνει κατ' εμέ. Ακόμη και τα χρονικά όρια σε απελευθερώνουν, τα οικονομικά, τα πάντα. Πόσο μάλλον τα όρια αυτού που βλέπεις ή ξέρω εγώ του τι... που είναι η ουσία. Αλλά καλό είναι να είμαστε προετοιμασμένοι, να έχουμε δηλαδή σκεφτεί τι και πώς. Και γίνονται συζητήσεις. Γίνονται συζητήσεις από πριν, από την αρχή το συζητάς τι και πώς. Και το περικυκλώνει σιγά σιγά. Και μετά έρχεται η στιγμή που... Εγώ μάλιστα επειδή πιάνω, εντάξει, έχω κάνει και πιάνω και κιθάρα, αλλά δεν παίζω πιάνω, έχω να παίξω χρόνια. Δεν τα παίζω ποτέ στο πιάνο. Δηλαδή είναι τόσο άθλιο το πιάνο που παίζω, το έχω εγκαταλείψει, που θα τα σκοτώσω ό,τι πάω να κάνω. Δεν έχει νόημα, οπότε το έχω εγκαταλείψει. Είχα την ψευδαίσθηση ότι απελευθερώνομαι και από το πιάνο. Και τελικά έχασα την επαφή με ένα όργανο που δεν σας το συνιστώ. Όποιος παίζει ένα όργανο να το συνεχίσει να το παίζει. Εγώ, επειδή άρχισα να παίζω την ορχήστρα, λέω εντάξει, έτσι καλύτερα θα μάθω να παίζω και κόρνο και άρπα και φαγκότο και δεν ξέρω εγώ βιολοντσέλο. Οπότε θα τα παίζω όλα στο μυαλό μου και θα τους διευθύνω και θα κάνω. Ναι, αλλά είναι καλό να διατηρήσουμε την τριβή. Ναι, αλλά σου λέω, το έχω εγκαταλείψει. Τα γράφω όλα στο χαρτί. Με περιορίζει το πιάνο. Γιατί αν δεν είσαι προχωρημένο σε ένα όργανο πολύ, σε ένα από αυτά τα πολυφωνικά, πιάνο ή κιθάρα, κατά προτίμηση πιάνο, σε περιορίζει μετά. Αν το να παίζεις, οπότε καλύτερα να μην παίζεις, αν παίζεις σαν και εμένα. Δυστυχώς η ώρα όμως έχει περάσει. Όχι, δεν θα. Οπότε θα πρέπει να... Δυστυχώς δεν προλαβαίνουμε ούτε καν την ερώτηση. Θέλω να πω για το θέατρο το εξής. Μόνο μία τάκα για το θέατρο. Και όσοι θέλετε, εδώ θα είμαι έξω. Πιάνουμε μια κουβέντα, αν είναι κάτι που δεν θέλατε να ρωτήσετε. Πάντως δεν υπάρχει κάποια που ξεχάσαμε να μιλήσουμε. Για το θέατρο να σας πω μόνο το εξής. Ότι είναι εξίσου πηγή δημιουργίας και ταξιδιών πάσης φύσεως. Εκεί μόνο μία σκέψη έχω. Δηλαδή, κοινά είναι πολλά. Αλλά η διαφορά είναι ότι το θέατρο πρώτον δεν είναι μία τέχνη ακριβή απαραίτητος τόσο τουλάχιστον όσο το σινεμά, που σημαίνει ότι σου επιτρέπει να πειραματιστείς περισσότερο. Δεν δηλαδή ακολουθείς και μία, πώς να την πω, ανάγκη να εξυπηρετήσεις μία τέχνη η οποία εξαρτάται από την, και από το, θα το πω λάθος, καλύτερα να το συζητήσουμε μετά, γιατί φοβάμαι ότι θα μπλέξουμε με αυτό που ξεκίνησα να λέω, σε σχέση με το θέατρο, γιατί είναι παρεξηγήσιμο αν δεν μιλήσουμε ένα τέταρτο γι' αυτό, αλλά έχει μια ουσιώδη διαφορά, η οποία είναι ότι γίνεται ζωντανά μπροστά μας αυτό, δεν είναι παγιωμένο όπως παγιώνεται η εικόνα και η μουσική στην οποία θα βάλεις, οπότε το ιδανικό είναι η μουσική να είναι ζωντανή. Αυτό είναι μια προσωπική μου επιλογή και συμβουλή, αν μου επιτρέπετε, που αποφεύγω τις συμβουλές, αλλά ίσως είναι το μόνο. Δηλαδή, προτιμώ 3 ηθοποιούς, οι οποίοι δεν παίζουν πολύ καλά, αλλά που κάθε μέρα, ένας με μια κιθάρα, ένας με ένα βιολί, με αφλογέρα, δεν ξέρω κάτι κλπ, συμμετέχουν στη δράση και είναι σε απόλυτη... προχωράει η μουσική σε συνεργασία με τους ηθοποιούς κάθε στιγμή, παρά ένα παγιωμένο υλικό το οποίο παίζει σαν ηχογραφημένο από πίσω για τη μουσική. Δηλαδή πρώτα θα εξαντλήσω τη δυνατότητα της ζωντανής μουσικής και μόνο όταν δεν υπάρχει τρόπος αναγκαστικά θα κάνεις τη μουσική ηχογραφημένη για το θέατρο. Αυτό το λέω σαν μια ουσιώδη διαφορά, γιατί εδώ το πράγμα κάθε μέρα παίζουν αλλιώς ηθοποιοί, κάθε μέρα η μουσική προσαρμόζεται σε αυτό το οποίο ακούνε, εξελίσσεται. Ενώ αλλιώς έχει παγιωθεί όπως το σινεμά. Δηλαδή έχει παγιωθεί μια εβδομάδα πριν την πρεμιέρα. Με αυτή την έννοια αξίζει να δοκιμάσουμε αυτό που γινόταν σε αιώνες των αιώνων στο θέατρο, ότι η μουσική ήταν μέρος της παράστασης. Και δεν ήταν μια ευκολία που μπαίνει από πίσω απλώς στο καμπιαμέντο και ξέρω εγώ, κάνει το σκοτάδι και ακούγεται μια μουσική. Που και αυτό το έχω κάνει πάρα πολλές φορές, γιατί ήταν το ζητούμενο και δεν υπήρχε άλλος τρόπος.